κόσμο. 2.33 Hexer, με spells παίζω δηλαδή. Το build δεν είναι τίποτα, δεν είναι κανένα σοβαρό build. Πιο πολύ για PvP δεν έχω κάνει σχεδόν καθόλου. Αν και έχει κόσμο πια, έχει ακόμα κόσμο το Dark Souls 2. Δεν είναι πρόβλημα να βρεις κόσμο. Προχτές λιώναμε στην αρένα. Τι άλλο να πούμε. Θα κάνουμε New Game Plus 2, θα ξεκινήσουμε τώρα. Ακόμα αυτή τη στιγμή είμαστε στο New Game Plus 1. Ξεκινήσουμε New Game Plus 2 και θα παίξω όσο πιο γρήγορα γίνεται για δύο λόγους. Πρώτον, για κάποιος που έχει δει, που έχει ξαναπαίξει Dark Souls 2 να μην βαρεθεί, ο ένας λόγος είναι αυτός, και ο άλλος λόγος είναι για κάποιος που δεν το έχει ξαναπαίξει να δει κάποια πράγματα όσο περισσότερα γίνεται, αλλά να μην τα δει και όλα και να, άμα θέλει, να μπορεί να το παίξει. Αυτό. Τι λες, ξεκινάμε? Πάμε. Ωραία, λοιπόν, πάμε εδώ. Όπως είπα και πριν, θα παίξω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Δηλαδή αυτό σημαίνει χωρίς cutscenes, χωρίς να μιλάμε με τους NPCs πολλή ώρα, χωρίς να σκοτώνουμε optional εχθρούς, χωρίς να, τι άλλο, να πηγαίνουμε σε optional περιοχές. Θα παίξω όσο πιο γρήγορα γίνεται και μέσα σε 2 ώρες θα δούμε πόσο μακριά θα φτάσουμε. Στο New Game Plus 1 είχα φτάσει αρκετά μακριά μέσα σε 2,5 ώρες. Το θα δούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. New Game Plus 2. Πάμε. Κάνουμε και το σταυρό μας απαραίτητο για να επιβιώσουμε. Ήθελα να φέρω κρασάκι και να πίνουμε κάθε φορά που πέθαινα. Έλα ρε. Ήταν καλή ιδέα. Λοιπόν. Κάτσε να το σπιτιά, Βαντιέφ. Ναι, για δες. Ένα κρασοπότηρο σε κάθε death. Λοιπόν, ξεκινάμε από την αρχή. Χέξερ, όπως είπαμε. Πρώτη περιοχή. YouTube Gaming. Ήθελα να προσθέσουν απλά ένα χρωματάκι στους mods και καταστρέψουν όλο το σύστημα. Έλα ρε. Λοιπόν, καλησπέρα πολύ πολύ στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα και σε άλλο που θα πρέπει. Λοιπόν, όπως είπαμε, τρέχουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται, να δούμε όσα περισσότερα πράγματα μπορούμε. Το Dark Souls 3 το έχουμε τερματίσει, έχουμε κάνει walkthrough, το έχει γράψει ο Αλέξανδρος Ζεκάκης. Ναι. Και guide και έχει γράψει ο Παντελής το review, εγώ έχω γράψει το review και το DLC. Ναι. Και το παιδί ο Ζεκάκης το έχει κάνει walkthrough στο κανάλι. Dark Souls 2 απλά έχω ανεβάσει εγώ ένα gameplay με το κανάλι, αυτό είναι το δεύτερο που βλέπετε. Ναι, επειδή παίζει πολύ ο κόσμος τώρα το 2 και έλεγα να παίξουμε το 3, συγγνώμη, και έλεγα να παίξουμε το 2 έτσι, αφού παιδιακό για την πλάκα μας είναι. Κάνουμε το walkthrough, εντάξει. Ναι, για την πλάκα μας είναι, ας το παίξουμε έτσι. Αύριο θα είναι Χριστιανά, για πες Μάνο. Αύριο είναι Χριστιανά και δεν έχω αποφασίσει καν τι παιχνίδι θα παίξουμε. Α, ναι. Και μετά θα είναι ο Dragoman, πώς θα γίνει, πού είπαμε. Ναι, την άλλη Παρασκευή θα είναι ο Μάνος Μάνος και θα παίξουμε ακόμα τα FIFA. Α, ναι, αυτό θα είναι ωραίο. Θα πέσει πολύ ξύλο και στο FIFA μέσα με τα tackle και εδώ πέρα θα πλατωθούμε δηλαδή. Γιατί πες θα κερδίσει. Και την άλλη τρίτη, την ερχόμενη τρίτη σόρια θα είναι ο Dragoman. Ωραία. Τι θα παίξει με τον Dragoman? Μπορεί να παίξω Rocket League με το φίλο μου τον Βαγγέλη, θα δούμε. Με τον Dragoman να παίξουμε retro games. Θα παίξουμε σε PC και θα είναι full retro games το live. Ωραία. Με τη Χριστιανά αύριο δεν έχω αποφασίσει τι θα παίξουμε, αλλά θα το έψηνα για κάνα μπρόφο. Θα ερχόταν και ο Παντελής κάποια στιγμή, αλλά. Την άλλη εβδομάδα. Ναι, είναι κρεμάστηκε ο άνθρωπος. Για να παντρεύτηκε. Είναι ο πρώτος συντάκτης του gamer που παντρεύτηκε ο Παντελής. Ο πρώτος γενικά ή ο πρώτος. Ο πρώτος γενικά έχει σπάσει την κατάσταση. Τι λες, 10 χρόνια είναι ο πρώτος που. 11 χρόνια δεν είχε παντρευτεί ένα συντάκτης και παντρεύτηκε. Έλα ρε. Λοιπόν. Για όσοι συμπαίνουν τώρα, New Game Plus 2, Dark Souls 2, τρέχουμε, κάνουμε τα πάντα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Πάμε στη δεύτερη περιοχή, τη Ματζούλα, που είναι ουσιαστικά η βάση στο Dark Souls 2, το Base of Operation, το αντίστοιχο Shrine of Drunk Lake. Πώς λέγεται, Firelink Shrine. Λοιπόν, πάμε, πρώτη περιοχή. Αυτό είναι Mimic, δεν το ανοίγουμε.
το αγαπημένο σου Soulsborne. Soulsborne. Bloodborne ή Souls. Δεν έχω παίξει μόνο το ένα. Έχω παίξει όλα τα υπόλοιπα. Το αγαπημένο μου θα είναι το 2, πιστεύω. Έχω τερματίσει και το 3. Έχω platinum το Bloodborne. Έχω τερματίσει 3-4 φορές το 2. Το 2, το 1 δεν έχω παίξει μόνο. Γενικά ο κόσμος δεν του αρέσει το 2. Εμένα μου αρέσει, με εξαίρεση μάλλον. Γενικά λένε ότι δεν είναι και το καλύτερο Souls που έχει βγει. Όχι, ρε, σε μια χαρά είναι όλα καλά. Δεν το έχει κάνει ο Μιαζάκη. Λοιπόν, προχωράμε. Επίσης να πούμε ότι κατά διάρκεια του live stream θα σκάλε κουτάκια έτσι, ξέρετε όλο το καλά. Κάθε μέρα στις 10, αύριο παίζει να αργήσουμε λίγο. Γιατί ξέρετε να έρχεται από το Cinex Faction Plus σεμινάριο. Και θα έρχεται από το σεμινάριο και παίζει να καθυστερήσει το live stream. Πιο αργά την ώρα του live stream. Γύρω στις 10.30 με 12 θα αύριο πρέπει να γίνει. Δεν τον είδα. Κανονικά θα πρέπει να τρέχω τώρα, τέλος πάντων. Για να πάμε λίγο try hard. Προχωράμε, bonfire εδώ. Έλα. Sorry, Για όσοι το ξέρουν, ο μηχανισμός της bonfire λειτουργεί σαν reset. Ποιος κέρδισε χτες, πώς πήγατε χτες με το Rocket League? Καλά τα πήγατε, είδα... τα κερδίσαμε. Rank παίξατε? Παίξαμε rank, ναι. Λοιπόν, τρέχουμε όπως είπαμε. Πετύχαμε κάτι παλεκάρια σε rank. Τι αντιπαλούς? Μας πετάξανε κάτι... Μπαλάκια? 7-8 μπαλάκια. Τι λες ρε. Ήτανε πρώοι παίκτες. Αλλά τα πιο πολλά, δηλαδή και εμείς ρίξαμε μία εξάρα. Εντάξει, ήταν δίκαια. Ναι. Αλλά το θέμα να συνεχίσει να πάρει χώρο να παράσει την μπάλα στο τόπο. Όσες φορές έχω παίξει δεν έχω βγάλει άκρη τώρα. Θέλει πολύ εξάσεις, πολύ. Ναι, δεν έχω βγάλει άκρη. Θα πετύχεις την μπάλα ακριβώς στο διάλογο για να σκάει. Έλα ρε. Θα μπορείς να βρεις και στόχο. Alright, πάμε. Να πούμε κάτι που ξέχασα να το πω. Βασικά όχι τώρα. Το build μου δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Hexer το set, μια απλή ασπίδα, Chloranthip όπως όλοι, Third Dragon Ring, Dark Latch Ring επειδή είμαι Hexer. Και έχω και το Name Engraved Ring. Το έβαλα άμα θέλετε να αφήσετε σαπούνι πριν από κάποιο boss. Το έχω βάλει στο πρώτο, στον κάτω βολέ. Να αφήσεις κάτω το σαπούνι και έρχεται το boss και σε γάμα από πίσω αυτό. Ναι, κάπως έτσι. Οπότε όποιος θέλει να αφήσει σαπούνι και να παίξουμε κανένα boss μαζί, το έχω βάλει στο πρώτο, στον Goddess of Love. Αφήνει και παίζουμε. Πάμε. Λοιπόν, εδώ έχει έναν εχθρό εδώ. Έχει έναν εχθρό εδώ. Και εδώ έχει άλλους δύο. Ποιο το δύο? Παιδιά, ο λόγος που δεν ακούγομαι είναι γιατί το PS4 δεν δέχεται δύο χέρια. Ναι, το έχω εγώ. Γι' αυτό με ακούτε λίγο στο βάθος. Μπορώ να το κάνουμε λίγο έτσι. Εντάξει. Και τώρα θα είμαι πιο κοντά στο μικρόφωνο, αλλά δεν μπορούμε να συνδέσουμε δύο χέρια. Έτσι είναι κλασικό θέμα του PS4. Αιώνιο. Για πάμε. Ένας εδώ. Και είναι και πίσω μου άλλος ένας. Εδώ, όταν έπαιξα πρώτη φορά, ήταν το πρώτο Dark Souls που είχα παίξει. Είχα κάτσει 5 ώρες μέχρι να φτάσω εδώ. Δεν είχα ξαναπαίξει Dark Souls. Να πάρουμε τη Βέντορα. Τώρα φίλε, τρως τρελό damage στο New Game Plus 2, έτσι. Αυτή άμα της μιλήσει αρκετές φορές έρχεται στη βάση σου ουσιαστικά. Είναι, έχει αυτό το σύστημα το Dark Souls, πρέπει να κάνεις exhaust το διάλογο για να
ανακαλύψει τις μαλακίες διάφορες. Και νομίζω είμαστε έτοιμοι. Ωραία, λοιπόν, προχωράμε. Ένα reset για το καλό. Και πάμε. Λοιπόν, ένας εδώ. Τώρα, ναι. Το νιώσα. Έχεις τους flask πολύ ναι, από ναι, τα level ναι. Και μετά. Και μετά στον bonfire να πλέον. Ναι. Δεν έχουμε πρόβλημα. Στα boss είναι το θέμα λίγο. Δεν θα έχουμε πρόβλημα πιστεύω. Πάμε. Δεν είναι boss εδώ. Όχι, γενικά το λέω. Στα boss ναι. Ίσως να έχεις θέμα. Ναι. Μπορούμε να βάλουμε και κανένα salmon έτσι για το καλό. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο boss fight. Είναι όχι αυτό, είναι λίγο πιο κάτω. Λέβαια. Λοιπόν, εδώ. Pursuer. Τώρα φεύγει και τον βλέπουμε και τον ξαναβρίσκουμε μετά. Έλα ρε. Στο προηγούμενο run δεν είχα πεθάνει. Κρίμα, μεγάλο κρίμα. Μα αποσυντώνησε το άλλο μόβο που ήρθε. Τέλος πάντων. Καμία δικαιολογία. Get good. Όχι, με αποσυντώνησε το. Ήρθε το άλλο μόβο και δεν το περίμενα. Γι' αυτό το τόλουσα. Αλλά εντάξει, δεν δικαιολογούμαστε. Get good. Πάμε να προχωρήσουμε. Sorry, little guy. Κακός ήρθα από το να βάλω τις ψυχές. Τώρα, άμα είχαμε κατσάκια, άμα είχα πάρει τη μαλαματίνα, θα πίναμε ένα. Thanks. Την προηγούμενη φορά στο New Game Plus 1 τον είχα φάει με τη μία. Γιατί δεν το ξέρω το mechanic. Τώρα το όλουσα. Αγχώθηκα αυτό. Αλλά δεν πειράζει. Αυτός εδώ μου την είχε κάνει. Σόφα. Λοιπόν, πάμε. Συνεχίζουμε. Προσπαθούμε να κάνουμε αυτόν τον τύπο να ρίξει τη βόμβα εδώ. Δεν πέτυχε. Έλα. Ούτε πάλι πέτυχε και τέτοια αυτός κλάς. Ακούγομαι καλά, Μανώ. Ωραία. Για πάμε λίγο. Για πρέσουμε εδώ. Πες με μία. Πόπο ανίκανος είναι. Για να μπας και το κάνω. Κάτι μισή ώρα. Ανοίγεις μυστικό πέρασμα ρε παιδί μου. Προχωράμε. Ένας.
δύο εδώ. Life gem. Πάμε. Εδώ μάνο γίνεται της πόπης. Εδώ μέσα. Δεν χρειάζεται να μπούμε βέβαια. Και εδώ. Ναι, ναι, ναι. Κάνει δουλειά σου. Εδώ παιδιά είναι ο Πέιτ. Ο πρώτος NPC, δεύτερο ουσιαστικά που συναντάμε. Βασικά τρίτος άμα βάλουν και τον Γκέιλ μαζί. Τέλος πάντων. Είναι... λίγο κολόπεδο αυτός. Δεν μπαίνουμε μέσα, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, έχει δύο εχθρούς εδώ και ένας πρέπει να είναι πίσω μου τώρα. Μα δεν ακολούθησε. Να τους. Μπαμ μπαμ. Και έχει και έναν turtle guy, πως λέγεται, turtle knight εδώ μέσα. Να τους. Hi. Hi there. Πάμε στα γρήγορα να πάρουμε το λιτάκι εδώ. Αμπερχέρπ. Πάμε παρακάτω. Εδώ έχει μια πόρτα που οδηγεί στη... Οπα. Που οδηγεί στο προηγούμενο σημείο, στο προηγούμενο bonfire. Και από εδώ... Τι έχει, δεν θυμάμαι. Τίποτα. Τίποτα. Alright, πάμε παρακάτω. Να ανοίξουμε το shortcut. Και από εδώ, αν νομίζω πας στο boss, Last Giant. Δεν είμαι και σίγουρος. Αν φάμε ένα effigy, έτσι για το καλό. Όχι πως το χρειαζόμαστε. Α, άμα πάμε Last Giant μπορεί να κάνουμε σώμα κανένα. Hi there. Ouch, ouch. Right, προχωράμε. Έστους. Εδώ είναι κλειδωμένα. Ναι. Πέλεγε σάμονος εδώ. Η έξοδος από το τούνελ. Η έξοδος από το τούνελ, λέει ο Μάνος. Πρώτο boss. Last Giant. Okay. Oh, the bay. Πάρε πόσο, πάρε πόσο. Ναι, ναι, το έχω στην απόψη. Ναι, αυτός είναι εύκολος. Ναι, πολύ εύκολος. Παίρνει κάτω τα πόδια. Τρίπλα! Κάτι τρίπλα! Ναι, ναι, στο New Game Plus τι παραπάνω κάνει από κίνηση. Συνήθως έχουν περισσότερα tactics, δηλαδή μπορεί να σκάσουν μύτη δύο άλλοι NPCs, μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Ναι, εντάξει, αυτός είναι εύκολος, ναι. Ο προηγούμενος μου έχει κάτσει που πέθανα. Το πιο αργό boss στο παιχνίδι είναι αυτό. Ναι, ναι, ναι. Όχι, έχει πιο αργά αυτό. Ναι. Soldier εκεί. Τι λέω, α, δεν είναι αυτό. Λοιπόν, Amber Heap για να πάμε γρήγορα πίσω. Amber Heap, Edge Feather. Λένε τίποτα τα σχόλια. Τα Ultra Greatsword στο game αυτό λένε τίποτα ή μπα. Guts Build λέγεται αυτό. Και πρέπει να το κάνετε. Μόνο στο 2 παίζω σαν μάγος. Όλα τα άλλα παίζω Knight, μόνο ατσάλι. Στο 3 παίζεις μάγος ή... Όχι, όχι, Knight. Είπα ότι, ναι, ναι, μόνο ατσάλι τίποτα άλλο. Λοιπόν, τρέχουμε τώρα, πάμε για το δεύτερο boss. Ranger, γι' αυτό δεν παίζει τώρα το σερβελάκι. Όχι, μωρέ.
Παίζει τέτοιο, παίζει. Ο Knight είναι η καλύτερη κλάση μου. Dark Souls είναι η καλύτερη κλάση. Άμα θε να το πα σε speedrun, σε φάση αυτό που κάνει τώρα, κάτω, ναι, μέσα στο. Όσο πιο γρήγορα μπορώ θα το κάνω. Ναι, δηλαδή τώρα, α πούμε, πάμε γρήγορα. Εδώ σου λέω, όταν έπαιξα πρώτη φορά, για να φτάσω εδώ, είχα έπαιξει 6 ώρες και δεν είχα φτάσει. Ναι, δεν ήξερα να παίζω. Τις πρώτες φορές, ρε φίλε, τρώμε όλοι τις ώρες. Ναι, ναι. Να πεθάνουμε πάνω από 500 φορές και δεν το θα. Μαθαίνει μετά. Ναι. Ο Παντελή, ο Dark Souls 2 είχε πεθάνει 660 φορές. Ο παλάκα. Αυτό δεν το περίμενα να γίνει. Μαλάκα έχουν μαζευτεί όλοι και σου έχουν πιάσει παρεπόμενο. Ναι, αυτό δεν το περίμενα να γίνει. Δεν θα γλιτώσουμε. Αλλά ένα έτσι. Κάνουμε ένα reset, ρε παιδιά. Και όπου φύγει, μαλάκα, και όπου φύγει. Άντε, γεια! Αυτό δεν περίμενα να γίνει, γιατί μπήκα σχεδόν μέσα. Τέλος πάντων, θα το κάνω πιο γρήγορα τώρα. Άμα ξαναγίνει, την πατήσαμε. Για πάμε άλλη μια τρέχοντας. Αυτό δεν περίμενα. Έλα, ρε. Τι σας έχω κάνει. Αμέ. Αμέ. Αμέ τρέχοντας. Ελά, μην με πιάσετε πάλι. Μπήκα, τυχιά. Πάμε, Πουρσούερ. Κοίτα, μάλλον τώρα τι γίνεται. Έτσι, στα μπαμ, στα. Όχι, δεν έγινε. Μα δεν το καταφέρα, το πέτυχα. Για πάμε πάλι. Ήταν φυσιά, για να ρίξει λίγο. Όχι, το πετυχίζει με το παλίστρα και το. Α, ναι, ναι, ναι. Τώρα όλη τη ζωή. Δεν έκανε όμως. Δεν πέτυχε. Τώρα δεν το πέτυχα. Υπολογισμένα όλα. Στα τυφλά δεν πέφτει πολύ. Είπε μπορείς να κοιτάξεις. Μισό. Θα σου πω. Για να το παίξουμε λίγο συμβατικά τώρα. Θέλει τόσο να έρχεται. Θέλει να κάνεις πάρι. Ναι. Αλλά δεν κατάλαβε τίποτα. Το όλησα πριν. Καλά, η ζωή του είναι τώρα πια μεγάλη, πολύ μεγάλη. Πάμε. Εντάξει, κόβουμε, μωρέ, κόβουμε. Κάτι κάνουμε. Να πάμε πάλι. Άντε, γεια. Πάντως, το στυλ του είναι πολύ άνετο. Έλα, βάλε. Όχι. Τώρα το πιο. Ναι, ρε, μάλακα, τώρα με βάλε. Και πήγε εκεί. Φύγω. Πήρα δύο. Έτσι. Τι δύο, τρία πήρα. Κάτι φύγε. Πάρει και γάμα τον. Μου φαίνεται τελειώσω. Κοίτα το άντε για μας. Μπορεί πέντε τώρα έτσι. Ένα-ένα. Πάμε. Λοιπόν, από εδώ έχει μια φωλιά εδώ και ανεβαίνεις από τη φωλιά και φεύγεις, αλλάζει περιοχή εδώ. Κάτσε να ψάξω για ποτάκια να δω τι έχω, γιατί με αυτό που θέλω να. Θα πίνουμε. Είσαι το πρώτο, γιατί σκάσεις. Ναι, θα προκαταβολικά. Εννοείται. Αναδρομικά. Πού καταβολικά, τι είπα. Α, πεις και εσύ όμως. Α, τι, θα σου πω. Τι, πώς. Είμαστε μαζί, δεν είμαστε. Πάμε. Βαστίλ. Δεν τα σηκώνω αυτά, πάμε να φύγουμε. Ένα αρέστη για το καλό. Και προχωράμε. Λοιπόν, από εκεί, από αριστερά, εδώ έχει ένα loot. Αν το πάρουμε, βασικά να φάμε τους εχθρούς εδώ θέλω. Έτσι.
Ωραία. Ωραία. Είναι άλλος εδώ. Όχι, πάμε. Πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. Πιο δύσκολο πράγμα στο Dark Souls να ισορροπείς τα πρεβάζια. Sorry. Αυτό νομίζω δεν ανοίγει. Δεν ανοίγει. Ανοίγει. Και είναι η Λουκατήλ εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι ένας από τους NPC που ακολουθεί σε όλο το παιχνίδι. Βρίσκεται σε τρεις διαφορετικές περιοχές. Είναι η Λουκατήλ of Mira. Και σε βοηθάει σε διάφορα fights. Έχει πολύ ωραίο lore η ιστορία της. Παρ' όλα αυτά δεν πρόκειται να κάτσουμε να το δούμε τώρα όλο. Δεν υπάρχει ώρα να προλάβουμε κιόλας. Προχωράμε. Μόλις τελειώσουμε το διάλογο. Ωραία. Πάμε. Sorry. Προσοχή εδώ. Και εδώ έχει ένα... Κοίτα. Δεν βρήκα σφινοπότηρο και βρήκα κουζοπότηρο περίπου για δείτε εδώ. Καλό είναι. Αν το πάμε χαρκοριλί και το κατεβάζεις όλο. Ναι ρε. Πρόσεχε μη στιβάλες κανένας από πίσω. Το κατέβασε όλο, βλέπετε. Είπε νόμι. Για το πρώτο kill. Death. Κρασί κόκκινο. Α, κρασί. Γλυκό όμως λίγο. Ναι, ναι. Να παράει κιόλας. Έτσι πρέπει. Άνοιξε ένα μυστικό μονοπάτι τώρα για bonfire. Εδώ. Τυχεροί ήμασταν. Έτσι πως έγινε το πράγμα. Λοιπόν, κάθε death και κρασάκι. Ω, πάτησε κατά λάθος να πάμε στη ματζούλα. Και φαντάζεσαι, λέει, πεθαίνει επίτηδες για να κουβανίσει. Πάτησε κατά λάθος να πάμε στην πρώτη περιοχή. Sorry γι' αυτό. Εντάξει, θα κερδίσουμε, ναι. Εντάξει, μέχρι στιγμής καλά έχουμε πάει, γρήγορα. Ναι, ναι. Ωραία. Καλησπέρα στον Μίστερ τον Τοντή. Ω, Μάρκο. Ο οποίος που πρέπει να έχει και να γιόρταζε πρόσφατα χρόνια πολλά, νομίζω. Κάπου σε είδα στο calendar. Ο Snagfriend, ναι, εντάξει, λόγω Xbox δεν έχει Bloodborne. Ναι, δεν έχει Bloodborne. Λέτε να βγείτε η Bloodborne 2. Εγώ μου φαίνεται λίγο δύσκολο. Μου φαίνεται ήταν... Ναι, μου έχει υπερκορεστεί η σειρά. Όχι, όχι, δεν είναι... Συμφωνώ και σε αυτό, αλλά... Δεν ξέρω, επειδή ήταν το ένα exclusive, δεν νομίζω να ξαναβγάλουμε. Καλησπέρα στον Δημήτρη από Χαλκίδα. Χαλκίδα. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει τώρα όμως. Προς έλεγχο λέει, αν έπεσα εγώ δεν θα φτάνει το κρασί. Καλό. Λοιπόν, το τζάρα με αυτό. Επιδέξια. Και δεν πέφτει. Άουτς. Ρίξτε όλη μια μαγεία, γιατί... Γιατί νομίζω ότι πέθανε, δεν το είχα τσέφει. Όχι, είχε πέθανε. Παίζει να είχε πέντε ζωή. Ναι. Λοιπόν, εδώ γίνεται λίγο από πανικούλης τώρα. Άμα δεν πέσει κάτω να τον ξαπλώσεις, δεν έχει. Ναι, κανονικά έτσι πέρα, έτσι πέρα να παίζεις, κανονικά. Ωπα. Έχουμε το τόλο που δεν έγινε εδώ. Ένας. Κάνουμε ένα backstab αυτό. Άου. Σε λίγα λεπτά θα πάω μέσα να φέρω το προσφοράκι. Ναι, αμέ. Γιατί καλά, σημαίνει δώρο σε κάθε μέρα. Ναι, ναι. Ου. Πάρω κι εγώ δώρο. Θα δω ότι έχει περισσέψει ο παλιό ανταγωνισμό. Εντάξει. Ριτέλ παιχνιδάκια δεν σα καλά, ή δεν είναι. Ξέρετε, δεν έχω. Γιατί τα μεγάλα δώρα παίζουν στο Game of the Year 2016. Θυμίζουμε ότι στο Game of the Year δίνουμε φέτος PlayStation 4, συλλεκτική Battlefield 1. Τι άλλο. Call of Duty Infinity Warfare, ένα αντίγραφο. Infinite Warfare. Το κινέζικο κατάστημα Tom Top χαρίζει κινητό, τηλέφωνο και drone. Drone? Ναι. Αυτό το ξέρω, αλήθεια. Τι λες, ρε. Drone. Δεν έχω βάλει τις φωτογραφίες ακόμα, τις βάλω σήμερα. Α, είναι πρόσφατο. Δεν το ξέρω αυτό. Μάλιστα, drone, μπράβο. Και τι άλλο. Πολλά πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα. Πολλά περιφερειακά, δεκάδες περιφερειακά από Rocket Razer.
Λοιπόν, τώρα τι έγινε. Μόλις κατάλαβα ότι δεν έχω Fragrant Brands of Yore για να ξεκλειδώσω μια πόρτα. Και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Το οποίο θυμίζει άρωμα το όνομα το Fragrant. Ναι, ναι. Είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό. Θα δω αν πουλάει NPC. Ο τρελός μου αυτό του λέει αν έπαιζα εγώ χρειαζόμουν 15 μπαρέλια κρασί. Παιδιά, συνήθεια είναι. Α, έχει εδώ ένα. Ο Σικαμπάνε λέει το δυσκολότερο boss που είσαι αντιμετωπίσει το παιχνίδι ποιο είναι. Ο Nameless King από το 3, σίγουρα. Στο Bloodborne είχε με 2-3 δύσκολα που τώρα αυτή τη στιγμή δεν μου έρχονται τα ονόματα τους. Ποιο ήταν, αλήθεια. Δεν έχω παίξει το DLC βέβαια στο Bloodborne. Είχε και εκεί 2-3 δύσκολα. Το 2 δεν έχει πολύ δύσκολα boss. Είναι ο Sera Lone από το 2 από το DLC της φωτιάς. Και ο Smelt Dragon ήταν δύσκολος. Και ο Fume Knight ήταν δύσκολος. Δεν έχει πάρα πολλά καλά boss του 2, λάθος πόρτα. Δυστυχώς. Ο Τζίμε Μαρκή λέει πείτε μου αν αξίζει να τα αρχίσω. Θα σου λέγαμε καλύτερα από τον Dark Souls 1 να ξεκινήσει που μπορεί να έχει ναι. Και 5-10 ευρώ στο Steam. Αν μπορείς να ξεκινήσεις από το 1, ξεκινά από το 1. Το 1 το θεωρώ πιο εύκολο. Όχι, είναι πιο δύσκολο το 2. Είναι κατά γενική ομολογία. Εντάξει, είναι και γούστα αυτά. Αλλά κατά γενική ομολογία είναι καλύτερο από το. Από το 2. Είναι καλύτερο από το 2. Σε μερικούς άρεσε πιο πολύ το 2. Εμένα το 2 με τράβηξε πιο πολύ σαν ατμόσφαιρα, ας πούμε. Εμένα και εμένα μου άρεσε η ατμόσφαιρα του πολύ, έτσι. Είναι ένα βασίλειο που μόλις έπεσε. Είναι πιο. Με το 1 δεν έπαιξε πολύ. Το 1 να το βγάλει Bandai Namco μου κάνει για μια χαρούλα και το βγάλουν ένα HD remaster. Εντάξει, και τα γραφικά του ήταν 7 γενιά, μια χαρά είναι. Του 11 είναι νομίζω. Ναι, του 11 είναι. Για δες μία, ναι, για Google it. Παιδιά, εδώ θα ανοίξουμε αυτή την πόρτα και θα γίνει χαμός. Λοιπόν, ναι, όντως το 11 είναι. Είναι δύσκολο, εμένα μου φαίνεται δύσκολο. Μάλλον για κανένα νέο franchise θα πάνε. Το οποίο θα είναι για όλες τις πλατφόρμες. Για Platform 2 που ρώτησε κάποιος. Μάλλον για νέα σειρά πάνε. Θα είναι παρόμοια με το Dark Souls. Θα είναι ίδια. Ήλιο gameplay, έτσι δύσκολο και trial and error και τέτοια φάση. Λοιπόν, πάμε για το δεύτερο boss τώρα σιγά σιγά. Τρίτο βασικά. Τράφιτο, game εδώ. RIP. Έτσι. RIP. Πάμε μάνα ολονταχώς για το τρίτο. Τα πρώτα 40 λεπτά με ένα death. Μα εντάξει, και το αυτό το death ήταν ηλίθιο τελείως. Ήταν ηλίθιο τελείως αυτό το death δηλαδή. Τέλος πάντων. Κάπου εδώ έχει ένα summon, θα το χρειαστούμε εδώ το summon. Αλλιώς δεν πιστεύω ότι μπορεί, δεν ξέρω, μου φαίνεται δύσκολο να το περάσουμε το summon. Έτσι και με τη μία κιόλας. Invasions δέχεσαι. Ναι, κανονικά. Στο προηγούμενο run είχα δεχτεί ένα-δύο ξέρω, πολύ λίγα. Επίσης πρέπει να είναι και η άλλη New Game Plus 2 οπωσδήποτε. Όχι, δεν παίζει ρόλο. Ναι, ό,τι να είναι. Καλά, άμα δεν είναι New Game Plus 2 θα είναι κανένας με μπάσα εκεί πέρα τον Μποτσοκόφ. Ναι, συνήθως έτσι γίνεται. Αν και εντάξει, υπάρχουν και μερικά builds που δεν έχουν να κάνουν με level. Συγγνώμη λίγο. Sorry, παιδιά. Δεν έχει summon στο New Game Plus 2. Αυτό μου κάνει. Μου κάνει τρομερή εντύπωση. Άμα δεν έχει, δεν έχουμε κάτσει. Όπισε και εγώ. Αυτό ήταν μεγάλο λάθος. Ναι. Παιδιά, εδώ είναι death, να το ξέρετε, δεν παίζει να τα καταφέρω. Ο ένας είναι στο αυτός εδώ είναι. Ωραία, ναι. Σκίστανα. Αλλά δεν ξέρω. Θα δυσκολευτούμε πολύ. Σκίστανα. Άου.
Κάνε κανένα γρυπάρι. Ένα, δεν ξέρω να πω να το κάνω. Κάνε γρυπάρι. Ένα γρυπάρι θα κάνω. Ω μαλάκι. Χέστο. Ναι. Δεν ξέρω αν μπορώ να κάνω πάρι εδώ. Ναι, αυτός εδώ είναι. Αλλά δεν πρέπει να το βγάλω. Άμα ήταν δύο θα το έβγαζα, πιστεύω. Μπορείς και πάρεις τράμα να σου κάνεις κάτι. Ναι, μπράβο, παίξε και μαγιά. Μω, Παναγιά. Ρίξε, ρίξε, ρίξε. Ωχ, Παναγιτσά μου. Όχι ρε. Όχι, όχι, πόσο είναι αυτό. Δεν το κατάπια. Για πάμε μία. Πόσο είναι αυτό. Τι να κάνω ρε, μια, ένα πράγμα μπορώ να κάνω τη φορά. Ένα πράγμα τη φορά. Για να πιείς ένα πόσιον πρέπει να... Βλέπω μου. Δεν γινόταν αυτό. Να σου πω τι θα κάνεις, πρέπει να πας τέρμα γωνία και θα κάνεις τη γωνία και όταν θέλεις από πόρτα σου πετάς το range. Και μετά με το που θα σου πλησιάζει. Ναι, το λάθος έγινε που πήσα κάτω. Το ξέρω, το ξέρω. Απλά το λάθος ήταν που έπεσα κάτω. Πονέλα, επόμενο παιδιά, εδώ βλέπετε. Όχι ρε, δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Ακόμα ένα φορτηράκι. Έρθω. Εδώ. Έτσι. White bottom. Δεύτερο τεφ. Πού πάμε τώρα, κόλλησε μυαλό μου. Θα κολλήσει ακόμα πέρσι. Τσαραγωρήθηκα τώρα. Δεν πρέπει να γίνει έτσι. Πρέπει να είναι πιο επικό. Έλα ρε, πώς είναι ακόμα αυτός. Ζουλεύει. Να πει ότι πρέπει να μιλήσει με τον Payton για να ανοίξει τα σάμον, λέει ο Λόκη. Μίλησα. Μίλησες. Μήπως να μιλήσει παραπάνω, δεν ξέρω. Τι λες ρε, αλήθεια. Για να θα πάμε να το δούμε αυτό τώρα, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Άμα το λέει ο Λόκη. Λόκ, ο Λόκ πρέπει να είναι. Δημήτρης Λοκ. Ο Ζακ ρωτάει τι είναι αυτό το Minix, έχω βαρεθεί να μου πετάει λάθη. Ποιο? Το Minix. Τελευταία πόρτα αριστερά είναι το Summon Sign. Ναι, το ξέρω, πήγα, δεν ήταν εκεί. Πάω στο bait που είπε το παιδί, μπας και γίνει δουλειά. Εδώ είναι. Ο Δημήτρης λέει δεν γίνεται πάρει στον boss, δεν γίνεται πάρει. Γίνεται, αλλά πρέπει να κάνεις το σωστό timing και δεν το ξέρω. Τώρα αρχίσω έτσι random να κάνω timing, θα μας κάνουν kebab άμα το κάνω. Πρέπει να κάνεις nullify το human effigy στην bonfire. Όχι, όχι, όχι. Όχι, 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 όχι. Από πού, αφού δεν το έχω κάνει ποτέ αυτό. Πρώτη φορά μου το ακούω αυτό να γίνεται. Έχεις human effigy να το κάνεις nullify. Έχω, απλά πρώτη φορά το ακούω αυτό το πράγμα. Και, ο Payton είναι ακόμα εδώ. Μίλα του πολλές φορές, ρε παιδί μου, να δεις πας πει. Ναι, δε, μήπως ξέχασα ένα βήμα. Έχει δίκιο, ίσως έχει δίκιο το παιδί. Εδώ στην υγειά σου, λένε. Στην υγειά σας, παιδιά. Ο Σέλεμπρο λέει να σου φέρω και κάνα λαντικό, κάνα κίτρινο τυρί, μην το αφαιρείς. Κοίτα, άμα έχεις και λίγο κασεράκι. Αν τον κεράσω τίποτα, αλλά δεν θα είναι σωστά, δεν θα παίζει σωστά. Ενώ έτσι ξεροσφύρι θα το χτυπήσει καλύτερα. Ναι, ναι, ναι. Θα μιλήσει το page. Και αυτόματα ένα human effigy στην bonfire. Πρέπει να το κάνεις nullify για να δεις τα σαπούνια. Ορίστε, nullify. Να το κάνουμε, ορίστε, περίμενε. Όταν τρως boss, σου καίει αυτό. Όχι ρε, θέλει να με βάλει να τρώω, να φάω invade τώρα, άσερα, ξέρω τι κάνω. Άντε ρε το κολοπέδο. Ο τρόλερ, ναι, ο τρόλερ. Το κολοπέδο. Α, ναι, για να δεις τα σαπούνια και να φάς invade. Εντάξει. Παιδιά, sorry γι' αυτό, αλλά... τόλουσα. Τόλουσα, μάνο! Από εδώ πάω, ναι. Το τέλος του σπάιτ δεν είναι πολύ τρόλ σαν πάτσα. Σαν καμένος είναι, σαν... Έχει ρομιτζάκι πόσο.
Τι του μωρέ άλλη μία μπορεί. Μαλάκα, θες να μου το παίξεις και μπορεί τώρα και expert. Μπορεί να βλέπουν γυναίκες, να μην κάνω καλή εντύπωση. Να μην φανώ προ. Για πάμε άλλη μία προσπάθεια. Ωχ, Παναγίτσα μου. Αυτό το κομμάτι δεν μου αρέσει καθόλου. Alright. Γίναν τα dodges. Για πάμε να ξεπλένουμε έναν ένα με αυτούς. Τι έγινε ρε? Μάνο, δεν είμαστε σε καλή, σε καλή φάση. Άς δεν είμαστε το σε κρατά και ρίξεις μια εκεί πέρα. Δεν μ' ακολουθάνε. Πού είναι το... Εδώ δεν είναι το Summon Sighing. Εδώ δεν βλέπω κανένα Summon Sighing. Εδώ σίγουρα δεν βλέπω κανένα Summon Sighing. Δεν γίνεται παιδιά με τα Summon Sighings. Πώς παίζουμε offline? Αλλά δεν παίζει ρόλο αυτό νομίζω. Προσπάθησε να τη σκοτώσεις πάνω την πρώτη, λέει ο Περικλής. Ναι, ναι, πριν έπεσα κατά λάθος. Δεν έπρεπε να πέσω πριν. Τέλος πάντων. Για πάμε να κάνουμε άλλο ένα τράκι. Έλα, ρε με το καλημέρα. Η Αλεξία λέει: εσύ είσαι ευρώπαιδη. Δεν πρέπει να δείξει κάτι. Ναι. Διότι ο Αριστοτέλης Ισημόπουλος. 0-0-11. Παίζει Ακαδημία Gamers. Δεν τα πάντα όλα. Παθενικό, παιδικό, ανεμένο, εφηβικό, προπονητικό και ομάδα. Το αντίθετο στο Ρασφέστη. Ο Λόκη Νέκρης λέει, ίσως να μπει μέσα και να φάει την ενέτρα που κάνει ο Μπέιν. Δεν τρολάρω. Α, ναι, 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 αυτό ισχύει, αυτό ισχύει. Σου δίνει το White Shopstone, ναι. Το White Shopstone, έχει δίκιο. Αφού μπεις μέσα, με τα φόρμα και θα πάρει. Ναι, έχει δίκιο, έχει δίκιο. Έχει δίκιο, είναι πιθανό αυτό. CB92, ναι, είναι όλες τελευταίες δίπλωμα και είναι... Ναι. Και... Εδώ και δύο χρόνια. Και στους users. Τέταρτος user. Λέει, ωραίο. Ευχαριστώ. Τελευταία πόρτα δεξιά είναι. Αου. Λοιπόν, το ένα το φάγαμε τώρα με πολύ δυσκολία. Μπράβο. Για πάμε στα επόμενα τώρα. Έτσι από μακριά. Ναι, θα ανέβουν λογικά. Ας ανέβουν. Ελάτε να τα πάρετε. Ελάτε. Το κολοκοτρόν. Ας το πιω. Θα φύγεις κάτω τώρα. Δεν θα φύγω. Να μην πεθάνω από πάνω. Να φύγω από κάτω. Ναι ρε, έπρεπε, έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Δεν σκέφτομαι καθαρά. Αφεντικό, δεν σκέφτομαι καθαρά. Φύγε κάτω. Έφυγα. Ω, δεν έχω έστους ρε, τι κάνω. Ω, μαλάκα, μη δεν έστους. Πώς θα καταπιέ έτσι. Έλα, έλα, τον άλλο πάρε. Από μακριά, range, μαλάκα, μόνο range, μόνο range. Έτσι θα παίξουμε τώρα, σαν κότες θα παίξουμε. Κοκοκοκοκοκο. Ναι, ναι, φύγε, όχι τόσο κοντά. Για να κατέξουμε. Αν μου φτάναν τα κρασιά, θα τα πίνω όλα αυτά. Τρίτο. Δε, βασικά δεν χρειάζεται, πρέπει να το βγάλω το πόμα. Δεν χρειάζεται να το έχουμε καπακωμένο. Τρίτο death, μεγάλο λάθος τρίτο ποτηράκι κρασί. Έλα. Στο τέλος μου, αλλά και στο Αριστοτέλης, θα τρακάρει γυρνώντας σπίτι. Τελείωσε. Και μετά θα με πάνε μέσα εμένα. Για πάμε μία να κάνω αυτό που κολόκι. Θα κοιμηθεί εδώ πέρα. Πρόσεξε, η ώρα είναι 11, μαλάκα, έλα. Άλλη μία ώρα. Είναι. Κράτα, άλλη μία ώρα. Δεν πεθαίνω. Λοιπόν, πάω να φέρω φαγητό και δώρα τώρα.
Θα ταΐσουμε σένα με φαΐ και τα παιδιά με δώρα τώρα. Λοιπόν, τα δωράκια, παιδιά, θα σας πούμε τι θα κάνετε. Λοιπόν, ναι, πάω να κάνω αυτό που λέει ο Λοκ. Και να ζήσω την ενέδρα. Έλα, έλα, άμισο. Φάγαμε τώρα πολύ χρόνο χωρίς λόγο. Μπορούσαμε, άμα το θυμόμουν αυτό, θα μπορούσαμε να μην τα έχουμε κάνει όλα αυτό το πράγμα. Και να είχαμε προχωρήσει, τέλος πάντων. Για πάμε λίγο σπαθί. Δικό μου λάθος ήταν αυτά, παιδιά. Ωραία, πάμε. Έχει φύγει ο Μάνος και... Άστις ο Βαϊριάντελ δεν έχει νόημα να παίξουμε, είναι πολύ μικρό το DLC. Είναι GTPK που λένε, λέγαμε όταν ήμασταν 12. Για έλα εδώ, Πέιτ. Λοιπόν, πάμε, πάμε πάλι. Τρέχω αφού χτώσω το Edge Feather. Για να δω σχόλια. Παραπατάει λέει. Όχι ρε, εντάξει, είπαμε, έχουμε ακόμα. Εντάξει, δεν είμαστε για δύναμα ποτήρια. Έχουμε ακόμα εντοχές μέχρι να παραπατήσουμε από το κρασί. Καλύτερα από εδώ. Είπαμε. Μεγάλο λάθος ήταν αυτό. Guys. Πάγαμε και ένα live stream έτσι το καλό. Κλείσανε στη γωνία. Εντάξει, δεν είναι ο Μάνος εδώ, δεν πίνω κρασί τώρα. Οδηγάω μετά. Να είναι ο μυστικό μας. Έλα ρε, δεν έπρεπε να γίνει αυτό. 30 στην Παστίλ. Αν πάλι. Ο Λοκ ντρέπεται για μένα. Τι έφερες, μπαμπά, τι έφερες. Να δώσω πονάκια τα παντά. Ποικιλία να τσιμπήσεις. Δεν πιστεύω να πέθανε και να έκλεψε. Όχι, όχι παιδιά, δεν πέθανε ούτε μία φορά. Καλά δεν λέω. Πάω να φέρω και κάνα δώρο.
Όχι, άμα πέθανε να το πείτε. Μην πείτε τίποτα. Τίποτα. Πάμε πάλι. Έλα ρε. Κρίμα. Ωραία, αλλά πάμε να το φάμε τώρα. Λοιπόν, το σαπούνι που είναι. Εδώ δεν βλέπω κάτι. Έφιτζι έχω φάει. Σαπούνι δεν βλέπω εδώ. Λοιπόν, δίνουμε δώρο σε διαγωνισμό ένα Razer Lead Pack, το οποίο περιέχει dog tag, αυτοκόλλητα Razer, συλλεκτικά. Έχει ένα πακέτο διάφορων συλλεκτικών Razer μέσα. Αυτό εδώ, στέλνετε email στο users@gamer.gr και μετά θα έχουμε δώρο και video game, έτσι, μόλις λίγο πριν κλείσουμε. Συνεχίζω να μην βλέπω το Summon Sync. Τέλος πάντων, πάμε έτσι. Πάμε γιόλο. Και άμα ξαναπεθάνω, πάμε Hedge Tower. Γράψτε ό,τι θέλετε για το live stream, για το παιχνίδι, για games που παίζετε αυτή την περίοδο που θα παίξετε τα Χριστούγεννα, οτιδήποτε. Άλλη μια προσπάθεια, τρίτη προσπάθεια. Ναι. Άμα πεθάνω πάλι, πάμε σε άλλη περιοχή απλά. Ευχαριστώ. Για τους μεζέδες. Dark Souls 2 αισθάνομαι, New Game Plus 2 αισθάνομαι, με κοιτάς κάτω. Έτσι, έτσι, αυτό. Και τώρα το λαμβάνω. Έτσι, μπράβο, τώρα. Ναι, ρε. Έτσι, ρε. Καλό ήταν αυτό. Πάρει, πάρει, ναι. Έλα, ο πρώτος μαλάκα έφυγε και έχεις 11 έστους πλάς. Το γράμμισες τώρα. Ναι, τώρα ήταν καλό αυτό. Το επόμενο θα είναι. Ωραία, περίμενε, ένας. Κάτσε εκεί που είσαι. Αυτό θα κάνω. Ρίχνει το ένα, πήγε πίσω. Πήγε πίσω. Να έρθει εδώ πάνω. Αρθείς. Έλα ρε, γιατί. Δεν το φάσω. Έλα ρε! Φύγε κάτω, φύγε κάτω, φύγε κάτω! Και πιες, και πιες! Πώς έβγε 4 άκρη, όχι! Μαλάκα, όχι! Το τόλουσα! Έτσι, πήγε ρέτσι, πήγε ρέτσι! Πήγε γωνία, γωνία, πήγε μέσα ρέτσι! Πήγε ρε γωνία, πήγε λοκάρι! Αυτόν θέλουμε εμείς! Έλα ρε, πού με βρήκε! Πήγε! Φεύγω. Ναι, αφήγω, κάτσε να του ρίξουμε. Δεν τελειώσουν ποτέ άμα. Ναι, το ξέρω. Απλά μπήκε στη μέση ο άλλος τώρα. Ρίχτω. Γεμίσουν ζωή. Αυτό δεν ξέρω πώς το είχα να δω, έτσι την τύχη. Ναι, το ξέρω, αφού είχε την ασπίδα. Όταν είχε την ασπίδα δεν τρώει. Όταν είχε την ασπίδα δεν τρώει damage. Τρώει πολύ λίγο. Θα φύγω. Πήγε στην άλλη γωνία, τρέχα. Πεθαίνει αυτός. Άλλη μία, ρίχτου. Πέθανε. Μπράβο, μαλακά, έλα. Τώρα δε, δεν χάνω. Τρέχα όμως. Δεν χρειάζεται. Δεν χάνω τώρα, σου λέω. Μαλακά, τώρα να τα κοιτάω τους κεράσω, θα σου ένα κρασάκι. Ρίξε ρε μαλακα, ρίξε. Άραξε. Το έχω. Κεράσεις και μιλεί τώρα να το πεις και άλλο κλάσσο. Το έχω ρε. Έλα το κάνω. Τρελάθηκε ο μάνας. Δεν πω μαλακα, εκεί μαλακα εντάξει θα το τονούσα εγώ. Έλα μωρί παιχνίδι, εντάξει μπράβο ρε. Δεν τους έχουν ξαναφάει χωρίς... Να πω το win-win το κάνουμε και τρεις εσύ. Ναι. Δεν σου ξαναφάει χωρίς Σάμον, εντάξει. Εδώ έχει πολλά μυστικά δωμάτια, αλλά δεν πούμε στον κόπο. Είναι το πρώτο του χωρίς Σάμον. Όχι, γιατί να μην κάνει ένα Σάμον, ξέρω εγώ. Ωραία, τσιμπά λίγο ρε τίποτα. Σου λέω. Τώρα ένα τυράκι, ορίστε. Μην γίνει τίποτα στην επιστροφή του όταν θα βγει. Μην άρεσε. Είναι παντελή του νούμερο 2 να πει. Όχι, ρε μαλακά. Άμα συνέχισε. Του σουν! Άμα συνέχισε και χάνε τώρα, θα το έχει αδειάσει το μπουκάλι.
χτυπήσουν και καλά για αστείο με πατελίδι. Το πέθανε. Ναι. Ποιος πάθει παίζεις, ρωτάνε. Ναι, Dark Sunset Stuff και Drake Blood Greatsword. Τα είχα δείξει και πριν, να τα ξαναδείξω μια φορά. Clonathy Ring, Third Dragon Ring, Dark Clutch και το Name Crypt που είπαμε αν θέλετε για τα Summons. Summons δεν ξέρω γιατί μπορούμε να κάνουμε, παιδιά. Είναι καλή ερώτηση αυτή. Πού είμαστε μήπως τώρα. Μήπως φοράς κανένα ring ή είσαι σε κανένα κόμπεναν που δεν βλέπει Summons. Bell Keepers είμαι, λες να φταίει αυτό. Κάτι πάμε να το βγάλουμε. Και πάμε και Hell's Tower τώρα. Πάμε σε άλλη περιοχή, Μανώ. Ο Γιάννης που λέει παίξτε αύριο Witcher 3, ναι, αυτό παίζει να το παίξουμε. Witcher 3, τι παιχνίδι δάρε. Είναι human, λέει. Ήμουνα πριν. Είχα φάει πόσα effigy. Μήπως όχι. Ναι, ήμουνα στο Bell Keeper. Πάμε να το βγάλω, δεν ξέρω να... Αυτά κάνει το κρασί. Τι λέει ο Σικαμπέ, δεν ήταν. Σικαμπά, ναι, ο Παναγιώτης. Με διαταγή αλέφαντου, λέει ο Μπέλη, το Dark Souls 2 ανακήρυσετε το κορυφαίο παιχνίδι της χρονιάς. Έτσι. Του πότε. Του 13. Του 11. Πότε το 13 βγήκε. Νομίζω το 13 βγήκε. Το 14 βγήκε. Προπέρσι. 14 βγήκε. Ναι, το... Πέρυσι Bloodborne και φέτος Dark Souls 3. Μας ταΐζουν ένα τη χρονιά. Όχι, όχι. Μήπως ήταν το Scholar βγήκε τότε. Το Dark Souls 2 το σκέτο, όχι το Scholar. Ναι, ναι, το Scholar of the First βγήκε πέρυσι. Ρε. Μας βγάλανε Bloodborne και Scholar. Α, ναι, ρε, ναι, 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 σωστά. Λοιπόν, πού να πάμε τώρα. Θέλετε να πάμε Hades, Tower of Flame ή να πάμε για Lost Sinner. Τι λες εσύ. Θα σου πω, ή πάμε σε νέα περιοχή ή πάμε σε αυτή που ήμασταν πριν την περιοχή σε άλλο boss. Όχι, σε νέα περιοχή. Δεν σε νέα περιοχή. Έτσι, ωραία, για να πούμε πράγματα. Ωραία. Γιώργος που ρωτάει αν αξίζει να πάρει Fallout 4 για PS4, όχι, θα το πάρει σε PC. Έτσι. RPG σε PC, αλλιώς η Ιεροσυλία. Ναι, εντάξει. Και εγώ ναι. Τώρα το Dark Souls, εντάξει, είναι αν δεν πέσει κονσόλα. Το Dark Souls το παίζει την κονσόλα. Το παίζει, είναι κονσόλα. Έχει κόσμο, ναι, εντάξει. Αν και έχει 30 FPS, αλλά εντάξει, παίζει την κονσόλα. Βασικά είναι full action με. Δεν θέλει στόχευση. Εκτός και άμα παίζεις, όχι ρε, αφού κάνει auto-lock. Ναι, δεν θέλει, έτσι, ναι, δεν θέλει τίποτα. Αλλά παίζεις και σε κονσόλα. Αλλά μην μου πει κανείς τώρα, Skyrim και... Εντάξει, μπορείς να το... Ναι, εντάξει, μπορείς και σε κονσόλα, ναι. Αλλά σίγουρα από τη στιγμή που έχει στόχευση και είναι full real time. Ναι, ναι, PC, εντάξει, νόμως, ναι, συμφωνώ, έτσι, συμφωνώ. Με το mouse έχεις... Ναι, καμία σχέση, όχι λίγο, γιατί κοράκεσα. Το analog να στοχεύσω, γάμα. Στον Dark Souls δεν έχει πρόβλημα, γιατί έχει το auto-lock. Και στο PC να παίζεις Dark Souls, παίζεις με χειριστήριο. Δεν μπορείς να παίξεις χωρίς χειριστήριο. Παίζει να φταίει το Name Engraved Ring για τα Default Summons. Τι λες ρε, θα το βγάλω άμα είναι. Αν δεν έχεις καλό PC Γιώργο, πάρ' το στο PS4 αναγκαστικά το πολύ. Λοιπόν, άσου κάτω σχολείς τα χταλίδι τώρα. Λοιπόν, πάμε σε νέα περιοχή τώρα, όπως είπαμε. Και είναι και δύσκολη περιοχή. Τέλος πάντων. Έχει τερματίσει το Demon's Souls. Όχι, όχι. Δεν έχω παίξει το 1. Δεν έχω παίξει το. Το 1 θέλω. Κάποια στιγμή θέλω να παίξω το 1. Δηλαδή. Το 1. Ναι, ναι. Το έχω στο Steam και κάθεται. Το έχω αγοράσει 5 ευρώ σε sales. Το Prepare to Die Edition. Παιδιά, άμα τα βρίσκετε σε sales αυτά, 5 ευρώ και τέτοια να τα παίρνετε αμέσως. Είναι πολύ καλά, πολύ καλά deals. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ είναι παλιό περιοχή είναι εδώ. Κάνουμε την ποσάκι εδώ πέρα πλέον σκάνε έτσι. Είναι παλιό περιοχή εδώ. Κάτσε να σε πάσω, πρέπει να κατέβει κάτω. Ναι, ναι, φυλάκια. Αυτό είναι το καλό με τα Dark Souls, ότι έχει τόσο αργά μόβεις σε τόση σημεία που τους καθαρίζει. Άμα τύχεις και πετύχεις με δύο μαζί και τρία όμως και σε... Εκεί είναι δύσκολα τα πράγματα. Σε μοναγέζεις ένα-ένα και... Είδες τι έπαθε αυτός. Είναι καλά, ζητιέται. Αυτό γιατί βγαίνει τώρα. Άνατο. Εγώ πήρα κατά βάση πόσο. Λες να φταίει το Name Engraved Ring επειδή δεν μπορώ να κάνω Summon. Λες να φταίει αυτό. Μου κάνει εντύπωση. Μπορεί να φταίει αυτό. Πού να το βρω τον Ornstein. Σε λάθος παιχνίδι είσαι. Ο Snakeman λέει ότι φταίει, αν έχεις το Name Engraved Ring φταίει σίγουρα. Ωραία, γι' αυτό το σύνορα. Ναι, μα λάθος τότε. Εγώ
Ο Μπομπ και το... Ναι, ναι, ναι. Χαιρετίσματα στις κοράκλες του. Ναι, είναι δύο πολύ όμορφα κοριτσάκια. Όχι ρε. Πιέστο, πιέστο με ποιες άλλο. 5 χρονών, πόσο είναι, 4. Θα διευκρινίζει, έτσι μην νομίζει. Όχι, ναι, όχι, μη... Ξέρεις πέντο μπέαρε, detected. Όχι, όχι. Μαλάκα για ένα hit έτσι. Ναι, ρε, ήμουν από τη χέρα. Θα συγκεντρώσω εκεί, γιατί μετά θα μπορείς συγκεντρώσεις. Μαλάκα θα παίξει ρε, και με τόσο. Έχουνε κάνει φάλα εκεί. Μετά θέλω κόλλος, μαλάκα πριν μου στριμώχθηκε στη γωνία ρε πούστη. Έπρεπε να φύγω, έπρεπε να φύγω. Πες μου τι κάνεις. Λιονέλ Μέσι κάνω. Τους τριπλάρε και στο τηλεφωνικό θάλαμο. Δεν θα πάμε. Τηλεφωνικό θάλαμο, πρώτη φορά θα ακούω αυτό, πολύ καλό. Λοιπόν, έλα να ανοίξουμε αυτό. Ο τρελός μαφιούζος αγόρασε Dragon Age Origins για 5 ευρώ. Ναι, για 5 ευρώ αξίζει. Πολύ καλό παιχνίδι. Από τα αγαπημένα μου παιχνίδια είναι αυτό. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου η σειρά Dragon Age. Γούστα είναι αυτά. Το 2 είναι να το πάρει και να το. Είναι για πέταμα το 2. Το. Έλα ρε. Το Origins είναι πολύ καλό. Έχω φάει πολλά ποσίων πολύ νωρίς. Τέλος πάντων. Να το Σάμον, ρε, έχει δίκιο ο άλλος. Το Name Grid The Rhythm για αυτήν. Έλα. Από χθεσινά μηνύματα που το παίρνουν στην κλήρωση, ο Bill Kall ήθελε το κρίστημα στο λυσμό του Πιέρου. Ο The Seven, ωραίο live και συγχαρητήρια για τη δουλειά σας. Ο Αλέξανδρος. Όχι εντάξει, ευχαριστώ πολύ, τα λέμε αύριο. Αυτά είναι τα χθεσινά. Λοιπόν, σημερινά emails. Ο Japan μας λέει, Japan 11, ωραίο δώρο, Μάνος, συνέχισε έτσι τα υπέροχα live. Μας φτιάχνει σαν ωραία ατμόσφαιρα για τις γιορτές και στην Αριστοτέλη, παιδιά, ένα για, όχι μόνο σε μένα. Τρομερό live και ατμόσφαιρα, λέει ο Gam Theor. Τρομερός παίχτης με στρατηγική, Αριστοτέλης, πάντα τέτοια παιδιά. Λοιπόν, κάτσε γιατί δεν σε ακούνε καλά. Ο Βασίλης λέει όσο έλειπες έχασε μία φορά και δεν έπιε σταγόνα. Έλα ρε. Τρολάρι μάλλον. Έχασες ρε μαλάκα. Ρε μουνί. Έλα, ρε πείτε όλοι σοβαρά. Έχασε μία φορά ή αλήθεια θα πείτε όμως. Όταν έφυγα μέσα έχασε και δεν έπιε σταγόνα. Αλλιώς εδώ το έχω. Εδώ θα πείτε όλοι στο τσα. Α πείτε την αλήθεια όμως. Θα πείτε την αλήθεια. Θα ήθελα να δω στο τέλος του Dark Souls 3 αυτές τις μέρες ξαναπέσω Red Dead Redemption στο PS4. Ο Χρήστος λέει, μάνα όταν ήσουν μέσα πριν να πάρεις το δώρο το παιδί πέθανε, βάλ' τον αρχή. Η Ρουφιάνη! Η Ρουφιάνη! Λοιπόν, εγώ πάντως σήμερα πήγα την πίσω για να στο φάκο μου, πονάνε τα χέρια μου με τους καμένους που παίζα. Ο Gamer Maniac, το game που παίζω τώρα είναι το Watch Dogs 2 και το Titanfall 2. Ο Χαρόλαμπος λέει, καλησπέρα παιδιά, πολύ καλά το live. Η σειρά Dark Souls αποτελεί τεστ για κάθε gamer που σέβεται τον εαυτό του. Λέγει καταφέρνουν τα επεξέλλουν στο βαθμό δυσκολίας και ακόμα λιγότερο καταφέρνουν να πάρουν το Platinum. Το έχεις πάρει, έτσι. Εδώ, στο 3. Ή στο Platinum το έχεις πάρει το Platinum. Πες τώρα, φίλε, εκεί έχω πάρει Platinum στο Platinum. Θέλω 3 ώρες παιχνίδι. Respect στον Αριστοτέλη που παίξει τόσο καλά. Στις το είχα πεθάνει μόνο 726.000 φορές το λεπτό. Ο Πάρετ Όσαν λέει, καλησπέρα ακόμα, ένα όμορφο live και σήμερα. Ένα ποτηράκι και για μας να πιείτε. Καλές γιορτές. Game που παίζω, λέει, Game Texter, το Watch Dogs 2 και Titanfall 2. Ο Νίκος, καλή επιτυχία σε όλους, μάνα, και καλές γιορτές. Και Αριστοτέλη. Και Αριστοτέλη Ζησιμόπουλος. Μην χαιρετάτε μόνο εμένα, παιδιά. Ο Ζάκα92 λέει, παίζω Dark Souls το 1, αλλά με κούρασε η επανάληψη. Θάνατος ξανά από την αρχή και το παράτησε μετά από κανένα 15 ώρο. Λοιπόν, και ο DJ Man λέει, καλησπέρα γειτόνα ρε, πίνουμε κι εμείς εδώ ουζάκια να σας κάνουμε παρέα. Υπέροχος Man ακόμη μια φορά. Λοιπόν, απ' τένος το 11 κάνω την κλήρωση για ένα Razer Lead Pack και μετά θα δώσουμε video game. Απ' τένος το 11. Λοιπόν,
Είναι το 10. Το 10 είναι ο Ζακ 92. Ο Ζακ 92 κερδίζει ένα Razer Lead Pack. Συγχαρητήρια. Σου στέλνω τώρα email για τις οδηγίες. Πάρε headset. Λοιπόν, όσο έχει ο Μάνος το headset, φάγαμε ένα boss, τον Dragon Rider, δεν ούτε καν θυμάμαι πώς λέγεται. Dragon... κάτι. Και προχωράμε για το επόμενο. Παιδιά, εδώ μπορεί να αποτύχω πάρα πολύ. Θα τρέξω να τα περάσω όλα. Εδώ, δηλαδή, η πιθανότητα αποτυχίας είναι τεράστια. Το φάγαμε το πρώτο ήδη. Αου! Πιες! Θα πιω μόλις που μπορείς ανέβω εδώ. Πιες για να μην πιεις κάτι άλλο, μαλάκα γαμώ τους δράκους είναι αυτό. Α, έρχονται και αυτοί εδώ. Αγαπημένος, τι λες ρε. Αγαπημένος δράκους. Μα παιδιά έκανα λάθος τώρα. Στην υγεία! Της αχάριστης που δεν άξιζε τόσο. Στην υγεία της επόμενης. Πήγε με τότς, πήγε με τότς. Θα φύγω, θα φύγω, θα φύγω. Αυτό το περίμενα να γίνει. Πήγε με τότς. Αφαλά ρε κόνας. Και βλέπε πίσω γαμό το ταπίνης πόσιο. Πρέπει να βγεις αυτό, είναι το χρωστούμενο τώρα, έχεις και ένα χρωστούμενο. Έλα, όχι, όχι, όχι. Τι όχι, τι όχι, μάλλα. Εντάξει, βάλε ένα μεγάλο, ένα μεγάλο. Εντάξει, καλά. Δεν είναι καλό αυτό. Το μεγάλο θα σε βαρέσει, ρε μαλακά. Έλα, δύο. Δύο τι, δύο μικρά. Όχι, ένα. Όχι δύο τώρα, θα το δώσω το άλλο πιο μετά. Α, σιγά σιγά. Χρωστούμενο, Δευτέρη. Για πάμε πάλι τώρα πιο σοβαρά. Λοιπόν, έλα. Συν ένα χρωστούμενο από πριν. Εγώ το σημείωσα. Να είναι καλά, οι δύο ρουφιάνοι εδώ, πες τους ευχαριστώ. Κολόπεδα! Φάει και τίποτα, ρε μαλακά, όχι, ξέρω, σφύρι. Και ενώ τρώει, λέει ότι την πέφτει από πίσω και το σκοτώνει. Όχι, όχι, δεν είχε το κανένα. Αυτή είναι που την πέσανε πριν στον δράκο. Όχι αυτή, άλλη, αλλά παρόμοιη. Α, λάθος κουπί. Α, προχωράμε. Λοιπόν, τρώμε ένα έφιτζε και προχωράμε, παιδιά. Για να φέρω αυτόν εδώ. Κακώς βιάστηκα τώρα, έπρεπε να κάτσω να τους φάω όλους, να το παίξουμε κανονικά. Πάμε. Ένα μηδέν. Δύο μηδέν. Το επόμενο boss είναι πολύ δύσκολο. Μανώ. Μια δαμά. Εδώ από την μερική λένε ότι όχι, δεν έχασε. Ευχαριστώ, παιδιά. Λέει ότι έλεγε μόνο μια φορά έχασε. Όλο το μπουκάλι πρέπει να πει τώρα. Για πάμε. Ο Άρωιν λέει έχασε και μάλιστα δύο φορές. Όχι δύο φορές, ψέματα λέει. Αυτό είναι, και παραπάνω, είναι ψέμα αυτό. Ρε τρολερά. Ψέμα, ψέμα. Μία φορά πεθάνω όταν έλειπες, όταν ήσουν μέσα. Αλήθεια λέω. Μπαμπά, αλήθεια λέω. Ο Οδυσσέας λέει γιατί YouTube πάλι. Πιξέλιασμα. Ναι, δεν μας δίνει ποιότητα το Twitch, τέλος. Πρέπει να έχουμε τα πιο επάνω. Ναι. Πάμε YouTube Gaming και δεν γίνεται να πιστεύω το Repair. Ωραία, πάμε άλλη μία. Πάμε τώρα να την κάνουμε καλή αυτή την ευκαιρία. Γιώργο, δεν θα κάνουμε βίντεο Watch Dogs. Κάναμε ένα βίντεο Watch Dogs, gameplay και τέλος. Watch Dogs 2. Αυτό. Πήγαινε δες το. Υπάρχει και ήδη στο κανάλι μου το YouTube. Ομάς είναι εκανδρομένα, βγαίνει κάπου το Μάρτιο. Πότε βγαίνει? Το Μάρτιο. Α. Ναι. Πότε ζυγό. Ναι. Ο TV Zack λέει, είμαι ο γιος του Ζάχου με τα USB. Ω, γεια. Μας φτιάχνει ο κύριος Ζάχος τις κάρτες και τα γύρω. Αααα. Τις
xgeopro.gr. Θέλετε, πείτε να δείτε, έχει ωραία πραγματάκια. Mousepad, USB-C, που παίζει τα πάντα. xgeopro.gr. Ouch. Και t-shirt. Εγώ είμαι στις... δεν θυμάμαι 52, ξέρω εγώ. Λοιπόν... δεν είναι το boss αυτό, μην είναι boss αυτό. Ναι, δεν είναι κανονικό boss αυτό. Και αυτό δεν υπήρχε στο παλιό Dark Souls, στο 2. Το βάλαν τώρα, εδώ, στο... Scholar of the First Sin. Έλα, δεις. Αυτό ήταν fucked up. Bitch. Λέει ο Celebrant. Για να μην το κάνουμε πιο δύσκολο και να σε βάλουμε να πίνεις πάντα κάνεις και χίλι, έτσι. Όχι, παιδιά. Εκεί εντάξει, μαλάκα. Εκεί θα έχει πεθάνει ήδη από το πόντο, θα έχει πάει σε κόμμα. Κάθε φορά που πίνεις σε τέτοιο. Έχει πάρει στο κάπο, τον είχε πάρει. Παιδιά, ναι, δεν θα γινόταν δουλειά. Τα είχα πει 40 τέτοια τώρα. Αντιγεια. Λοιπόν, παιδιά, πάμε τώρα, εδώ είμαστε δύσκολα. Τώρα. Χτίζουν τα δύσκολα. Τώρα. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Φάει και πιέζει το χρωστούμενο, γιατί είσαι ένα χρωστούμενο εδώ μας. Λοιπόν, τρώω μια ντομάτα που δεν τρώω ποτέ ντομάτες. Στην επιστροφή, άμα ακούστε για κανένα τρακάρισμα στις ειδήσεις, τώρα στο τέλος θα είναι, παιδιά. Εθνική οδό. Ένα πεζό, τράκαρε, ναι. Στην υγειά σας. Πίντω σε ένα πόσιο εδώ. Repair powder και πάμε. Πώς έχεις πει, 5? Με θυμάμαι, έχω στο μέτρο μα. Πέντε έτσι. Άμα θυμάστε, ναι, πέντε. Τώρα θα παίξει quiz, πώς έπιαρες το τέλος. Για πάμε σαν. Το Demon Souls ή το X-Pexel. Όχι, όχι, είναι το πρώτο αυτό. Είχε και μαγεία, όπως το Dark Souls 3, το Demon Souls. Ήτανε καλό για το παιχνίδι. Και PS3 exclusive. PS3, ναι. Για τώρα είναι ποσάκι. Αυτό είναι δύσκολο ποσάκι κιόλας, δεν είναι κανένα... Με κάνεις βλάκα σε αυτό. Τώρα έχουμε και το σάμον βέβαια. Έχεις και τώρα, δώσω. Έλα ρε. Αν και δεν το βλέπω να ζει πολύ για πολλή ώρα αυτός ακόμα. Το έχουμε νομίζω. Νομίζω να προλάβουμε και λες πριν πεθάνει. Πάμε κάνω και λάθος εδώ πέρα. Έλα ρε κολοπέδο. Έφαγε στάγκερ, καλό αυτό. Για μένα. Πέθανε ο NPC. Για έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Αλλά εντάξει αυτά τώρα είναι για... Sorry! Oh. Τα πάμε. Πάει αυτό. Εντάξει, το γλίτωσες, μαλάκα. Γιατί άμα έτρωγες καπάκι δύο από τρία κρασί, θα το χάσουμε ζόρι. Εντάξει, καλά πήγε αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε πίσω στην προηγούμενη περιοχή. Στην Παστίλια. Από πού όμως. Servant's Quarters. Δεν θυμάμαι και το δρόμο τώρα καλά. Μεθυσμένος συντάκτης λέει πως προκάλεσε... Δώστε μου να γράψω review! Αναστάτωση στην εθνική οδό, δηλώντας τα δίχτυα ρεύμα. Δώσε μου review, Μάνο. Δώσε μου review. Το παιχνίδι αυτό είναι μεγαλύτερη μαλακία από... Δώσε μου review. 6,5, αριστέλεσε συμφωνήσεις. Και άλλο κάτω στα σχόλια. Τι λέει. Τι λέω. Οποιωμένος. Λοιπόν, καλά πάμε νομίζω. Έχω παραλάβει reviews όμως από συντάκτες που νομίζω ότι όντως έχουν πιει. Ναι. Οπότε πιστεύω ότι θα είναι καλύτερο αυτό. Από εδώ δεν είναι. Από εδώ δεν πρέπει να είναι, δηλαδή δεν είναι αυτή η περιοχή που ψάχνουμε. Για Lost Sinner πάμε παιδιά. Από εδώ είναι, από εδώ πρέπει να είναι.
Εδώ μάλλον είναι το πιο... από τα πιο... Oh. Μόλις σταυτοποιήσω θα σου πω. Εδώ μάλλον είναι το πιο άκυρο κομμάτι του παιχνιδιού. Μια... Oh, τι έφαγα εδώ. Ακούς, έχει μια πόρτα και την ανοίγεις και έχει ένα... δεν έχει τίποτα. Με την άνω. Για πάμε. Αυτή ανοίγει μετά. Δεν μπορώ να καταλάβω την έκρηξή σου. Την έκρηξή σου. Καλό. Για πάμε, προχωρήσουμε. Από εδώ πας. Εντάξει, ως δύο αισθάνομαι, πίνω κρασί, αισθάνομαι. Σκοτώνα, μπότς. Αισθάνομαι, δεν βλέπω τη μύτη μου, αισθάνομαι. Τρέχουμε τώρα, όπως είπαμε, στα γρήγορα. Δεν έχω παιδιά Fragrant Bats of Yore. Τώρα το σκέφτηκα αυτό. Ouch. Έλα ρε. Πού είναι? Γιατί δεν έχω Fragrant Bats? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων. Κάπου... εντάξει, επειδή τα περνάω τώρα έτσι, λογικό είναι να μην έχω βρει τίποτα. Αλλά θυμάμαι ότι είχα πριν. Τόσο λάθος κάνω. Τι είναι αυτός από πίσω μου? Oh. Oh. Ζω! Πάμε προς Lost Sinner. Ολονταχώς. Ναι, πώς, πού πάω έτσι τώρα? Ματσι να πάμε bonfire. Πάω Lost Sinner εγώ, χωρίς πεπόσιονς, χωρίς τίποτα, χωρίς έστους. Και είναι. Αξίζει Wolf Tops 2 στο PlayStation με 25 ευρώ. Ναι, αν το βρει και σε... αν το βρει 25 ευρώ, ναι. Αν το τρελαίνω, σε σχέση με το 1 είναι καλύτερο το Wolf Tops 2. Ωχ, πήγε να γίνει εδώ. Πολύ καλό. Απέλεια. 10 out of 10 IGN. Ναι. Έτσι κάνε και διαφήμιση. Άμα πήγε ο συντάκτης, στο τέλος θα αρχίσει η GameSpot και θα τα πάρει όλα. GameSpot. Κάτι άλλο να πει. Πιο δίκαιο θα είναι ο Αριστοτέλης να βγάζει ένα boss και να πίνεις εσύ μάνα να πάρει. Είναι γι' αυτό. Ναι, θα έπρεπε να γίνεται έτσι. Λοιπόν, τώρα τρέχουμε, παιδιά. Εμένα δεν με νοιάζει, σπίτι μου είναι, εγώ δεν πρέπει. Ναι. Τρέχουμε, παιδιά. Ναι. Έχει. Πώς είναι? Ακόμα ένα φορτιέ. Πώς είναι το γι' σωμάδα και κοιλιαντά μας με ένα χείρι? Δεν βλέπεις τι γίνεται. Έλα, τρώγει κιόλας, έλα. Έκτο είναι αυτό, είπαμε, παιδιά. Δεν θυμάμαι. Παιδιά, 11.30 είναι, θα τη βγάλει, έτσι θα ζήσει. Εδώ είμαστε. Oh. Έλα.
στην υγεία της αχαριστής. Που δεν άξιζε τόσο. Και δεν είμαι καλό στο τραγούδι, άμα ήμουν, το τραγούδαγα. Κοίτα, με ένα-δυο ποτηράκια ακόμα τραγουδάμε καραόκι όπως είμαστε. Είσαι, δεν είσαι καλός. Έλα, όχι. Είσαι, δε, αυτό που σου λέω. Ναι, απλά τώρα πέθανα στην πορεία. Ο σκελετικός στην πόρτα είναι χαρακτήρας μου, αφού κοιτάζει σε εσένα. Αυτός είναι τι άκυρο. Ή εγώ, λέει ο Μπάμπης, μετά από τόσες ώρες κάψιμο στο παιχνίδι. Ναι. Γεια σας κύριε Μάνο, είμαι ο γιος του Ζάχου με το USB. Γεια σου Δημήτρη, παιδί μου. Σε χαιρέτησα πριν. Θα έχεις πάει τουαλέτα, δεν εξηγείται γιατί δεν το άκουσες. Τουαλέτα. Καλησπέρα στον Dragon of Sparty. Hello, Dragon from Sparty. Dragon Sparta, δηλαδή, μπορεί να το κάνεις και έτσι το μικρό. Dragon Sparta, ε. Αστιαστικό με ρεπλούς. Ναι, είναι. Αφού είσαι μάγος, λέει ο τρελός μαφιός, γιατί δεν καλείς τον Κέρβερο να τα κάνει όλα από γυαλό. Ποιο? Τον Κέρβερο, μωρέ, του σατανά, το σκυλί. Α, ναι, το ξέρω. Απλά λέω, ο ποιο, να πάτε. Δεν θέλω να κάτσω να τα φάω όλα αυτά τώρα, όμως. Μάνο, είδα τα νεύρα του Gamers. Κάτσε, γιατί έχει πολύ ρωτήσει το πρόγραμμα, γιατί έχει πέσει δουλειά, έχουν πέσει σεμινάρια στα Apple Plus. Είναι ακόμα πλέον το μουλτιπλέιερ, όντως ξέρεις. Εννοείται και καλά που το θύμισε. Γιατί όλος τυχαίως πρέπει να πούμε ότι χορηγός εκπομπής είναι το Witcher 3 Game of the Year Edition, το οποίο από 42 ευρώ περιέχει expansion και όλα τα δύο. Το έχω κάνει review αυτό, αλλά δεν είχα πει τότε. Θα σου κάνω και τώρα review, άμα θέλετε. Drunk. Εκατοντάδες ώρες gameplay. Ναι, απίστευτο παιχνίδι. 15, ναι, είναι γαμάτο. Χριστιανά Αμπρούξ. Ναι. Αριστοτέλης Αμπρούξ 2. Ο τρελός μαφιός λέει, ρίξε νερό στο κρασί. Λοιπόν, αφού τους φάγαμε αυτούς επιτέλους, πάμε για να προχωρήσουμε. Κάπου, κάπου, έφαγα. Δεν τρέπομαι, Δεν τρέπομαι. Έλα. Άουτς. Όχι, είναι μια οι μούμιες αυτές οι... Πώς λέμε, λέει η μούμια στο παιδί, μούμιασες. Δεν το ξέρεις. Τι λέει. Το πάθλι εκεί λέει ο Λόκι που ανοίγει τις πόρτες του Λόσης σου λέει ότι είναι μετά το Τα έχω κάνει. Εντάξει, τα έχω κάνει αυτά. Το μοναδικό τρόφιμο που μου λείπει είναι τα Miracles και τα Spells και τα Pyromancies, τα οποία δεν τα έχω επειδή τώρα κάνω το New Game Plus 2. Είμαι για Platinum εγώ τώρα, έτσι πως είμαι. Άμα συνεχίσω. Λοιπόν, παιδιά, δύσκολο μπως και αυτό. Μάνο, αν θες, παρακολουθείς. Είμαστε σε δύσκολο σημείο. Πάμε. Ωχ! Oh. Άρχισε πολύ επιθετικά ο Σίνερ. Ή Σίνερ βασικά. Σίνμποϊ. Δεν το βγάζουμε από ό,τι βλέπω. Άμα συνεχίσει έτσι. Τους κάνω, άμα τουλάχιστον. Έλα ρε, γιατί. Κρίμα, μεγάλο κρίμα ήταν αυτό το hit. Τώρα το φας όμως. Phase 2! Έλα ρε! Έλα ρε! Κάνουν και dodge αυτοί οι μαλάκες. Έλα ρε, πώς τι. Oh well, τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά.
Τουλάχιστον άνοιξε την πόρτα, μπορώ να τρέξω τώρα. Κάτι είναι αυτό. Μάνο δεν πέθανα. Ωραία. Και 33 τα μεταξύ, οπότε θα αντέξει. Ναι, ρε, ναι. Ρε. Όχι, ρε. Πάμε, ρε, το έχω. Έμεινε όρθιο στο New Game Plus 2. Το έχω, ρε. Άντρες είμαστε. Ouch. Τώρα θα τρέξουμε. Έχουμε και τη Λουκατήλ και όλα, θα σας βοηθήσει. Πολύ, πολύ ωραίο lore αυτός ο χαρακτήρας. Αρχίζει και τα χάνει τώρα, σε τέλος λίγο αρχίζει. Τραπλίζω. Σιγά σιγά πάει. Θα παίξουμε For Honor, Στράτη... For Honor. For Honor μπορεί. Πότε. Όταν κυκλοφορήσει. Α, αυτό μου αρέσει, θέλω να το δω. Έχει βλέπετε στο Game of the Year, τώρα να παρκείς το 17. Ναι, ναι, δεν είναι τώρα, είναι έχω ακόμα. Ναι. Ναι, ναι. Ναι. Ήταν βοηθός σαν συντάκτη για να σου μισθωνάζει, 3 χρόνια δουλεύω. Και σ' άλλους έχουμε πολλούς συντάκτες που έχουν περάσει και δουλεύανε παλιά PC Master και εγώ δούλευα στο Games. Games. Πάμε. Δεύτερο try. Έλα ρε, όχι πάλι. Έλα ρε, πού με βρήκε. Κάρια! Σοκράτη, για το Watch Dogs 2 υπάρχει review στο Game.gr, πες και διάβασέ το. Γράψε στο Game.gr, πήγαινε στα reviews και γράψε Watch Dogs 2. Τα έχει γράψει όλα Παντελής. Παντελής έχει κάνει, ναι. Αναλυτικό review θα πάει. Ωραίο. Τραβάει άκρο τώρα ο Netflix. Ναι, τώρα έπρεπε να γίνει αυτό. Μη σου πω και μη λείπας ρε καλύτερα. Μα τραβάει άκρο. Αφού έκανα μια ξεμπαρκή. Εντάξει, καλά έχει. Πιστεύω θα το αντέξουμε τώρα, τι να σου πω, δεν παίρνω και όρκο. Δεν παίρνω και όρκο. Στάνω. Κάνε τότς μου, ωραία, δεν άφησε. Έχει δει, είναι το Phase 2 εδώ. Άσε να αυσίνα, ναι. Πάμε εδώ. Πρέπει να την φάμε πριν πεθάνει το NPC μας. Αν το φάμε μετά, θα είμαστε σε πολύ δύσκολα. Τέκνικα, λέει, μπέτα νομίζω έχει ανοίξει. Το έχουμε γράψει και ήδη κιόλας. Έχει γράψει και ένα preview στο Game.gr, το έχει παίξει εδώ και μήνες, έτσι. Ήτανε μπέτα για δημοσιογράφη. Αλφα βασικά. Ναι. Άμα πεις στο Game.gr τα preview, θα γράψει τώρα, θα το δεις. Έχουμε γράψει ένα λίγο άλλο. Και καλά που μου το θύμισε και γιατί. Ouch. Έχει άλλο έτσι και το South Park. Hall but truth. Ναι, για... Hall but... Όχι, Hall... Fraxtool but Hall. Είναι το κρατήσι. Εντάξει, δεν θυμάμαι ποιο έχω παίξει τώρα, δεν θυμάμαι τα games. Να γράψει γι' αυτό πρέπει να γίνει. Witcher 3 πρέπει να βγει Game of the Decade. Όχι, όχι, όχι. Υπερβάλλουμε. Έλα, όχι κι εσύ. Έλα. Όχι Game of the Decade το Witcher 3. Που είναι τριπλάσιες, του Skype. Αντιγραφή του Oblivion, το Oblivion και του Morrowind, τι, όχι. Μιλάνε τα reviews, μιλάνε όλοι. Μιλάνε και οι κόλλοι. Ναι, ρε φίλε, έτσι είναι. Έλα, φάω ένα σαλαμάκι τώρα, δεν μιλάω. Από reviews, από user score, από ποια πλευρά θες. Γιατί. Το μόνο άσχημο στο Skype είναι το bugs. Οι reviews έχει. Το Witch έχει περισσότερα. Το Skyrim ήταν πιο μεγάλο σε έκταση. Είχε καλύτερα γραφικά, απίστευτα. Το 11. Τότε και την εποχή του. Το 2011. Σε high-end PC γαμούσε το Skyrim. Ναι, εντάξει, αλήθεια. Αλήθεια. Καλύτερους διαλόγους, καλύτερο story, πιο πορωτικό. Ήταν απλό ρε παιδί μου, δεν είχε το βάθος του Witcher, αλλά γούσταρες. Εντάξει, και το. Επικές μάχες με δράκους, πιο επικές μάχες με δράκους. Το Skyrim για μένα είναι δεκαετίας παιχνιδάρα. Και είναι real time, ενώ το Witcher είναι tab targeting. Εγώ σε αυτό έχουμε κάθετος διαφωνώ, τώρα εντάξει. Δεν μπορώ, εγώ θέλω real time, φίλε. Ναι. Okay, εντάξει, είναι γιούστα αυτά. Λοιπόν, τελειώσαμε από εδώ. Πάμε. Τι ώρα είναι? Ναι, προλαβαίνουμε. Και 38 είναι. Έχουμε χρόνο, εντάξει. Κάναμε Hates, κάναμε όλη την Bastille. Κάναμε το Forest of the Fallen Giants. Κάναμε το Hate, το έχει το πάμε αυτό. Λίγες ώρες ακόμα και τερμάτισες, δηλαδή. Εντάξει, όχι. Πιστεύω σε 18 με 20 ώρες και λιγότερο, πιστεύω το τερματίζω, ναι. Άμα συνεχίσω έτσι, try hard. Τέλος του live θέλουμε ζεμπέκι. Όχι ρε, είπαμε. Ζεμπέκι και ούτε ένα μπουκάλι βότκα να έχω πιει. Πάμε No Man's Wharf. Πώς λέμε No Man's Sky?
καμία σχέση. No Man's Lie. Τι παιχνίδι για αυτό. No Man's Lie, μάλλον. Ναι, τι παιχνίδι για αυτό. Τι κάνανε εκεί. Εγώ τα έλεγα. Και εγώ το πιστεύω θα πηγαίνει έτσι. Βασικά, όταν είδα ότι θα είναι το παιχνίδι 4GB μέγεθος, κατάλαβα ότι κάτι πάει καθόλου καλά. Είχα πει εγώ για Kinect και PS Move, για No Man's Sky, για The Last Guardian, The Last Guardian πιστεύω ότι το περιμέναν όλοι θα είναι όπως θα είναι. Ναι, το πιστεύω το περιμέναν όλοι. Και ειδικά για VR. Που λένε η τεχνολογία του μέλλοντος. Ούτε σε 2 και 3 χρόνια, παιδιά. Όλα τα VR headsets μαζί δεν έχουν πουλήσει 1 εκατομμύριο να πεις ότι αξίζει αυτό. Έλα, ρε. Αν θα πουλήσει 1 εκατομμύριο 2 max, θα πρέπει να κάνουν το λότσι με τη Sony. Και στην Oculus. Να το πάρει κάποιος για να παίζει FPS, adventures, racing, first person, horror, δηλαδή εντάξει, αυτό τέλος. Πήγα να παίξω με πάρει τώρα, αλλά δεν καταφέρα. Αλλά τόλουσα. Best game ever, Final Fantasy 15 Brazzers Parody. Α, αυτό το γράψαμε ήδη σε αυτό. Ναι, εννοείται. Αυτό στο Brazzers. Την αίσθηση του χρόνου από το πιωτό αριστερό. Όχι, εντάξει, είπαμε. Τι ώρα είναι, 3. Το No Man's Sky ήταν επικό παιχνίδι για να δοκιμάσουμε το Steam Refund λίγο σιγά. Πλάκα, παιδιά, λάθος δρόμο πήγα, από εδώ είναι. Η Hatchman's Corps να πάμε. Και αυτό είναι καλή επιλογή. Κάτι για να δούμε κάτι να αλλάξει. Ναι, ναι, τώρα. Είναι και 40. Θα δούμε, θα το προλάβουμε λογικά, να το βγάλουμε όλο. Έχετε ένα μόπ τώρα, το έχω δει. Απλά το αγνοώ λίγο. Εντάξει. Δεν πήγα πολύ γρήγορα, έκανα και μερικά λάθη, αλλά σε γενικές γραμμές πιστεύω ότι θα πάει καλά. Μπορούσα να είχα πάει πολύ πιο γρήγορα, να είχα τελειώσει άλλη μια-δύο περιοχές. Αλλά εντάξει, έκανα λάθος. Έλα εδώ εσύ. Πάρ' το ρίπος. Δεν είχε ένα τσέστ κανονικά, αλλά μας χρειάζεται, το παίρνουμε. Για πάμε. Παιδιά, το No Man's World δεν μου αρέσει καθόλου σαν περιοχή. Η επόμενη τώρα, αυτή που πάμε. Τι θα δει ωράκι θα δώσεις? Λοιπόν, έχουμε διάφορα PC Games εδώ πέρα που θα δώσουμε τις επόμενες ημέρες. Και σήμερα θα δώσουμε ένα Space Overlords. Ένα Space Overlords για PC, σφραγισμένο, retail, το βλέπετε με τζελατίνα εδώ. Για έναν τυχερό από εσάς. Στέλνετε email στο users@gamer.gr και θα γίνει στις 12. Space Overlords για PC. Τρέχουμε τώρα. Πού είναι η bonfire από εδώ? Λοιπόν, what the fuck news, ελπίζω μέχρι μεθαύριο. Σίγουρα θέλω να τα βγάλω μέσα στο Σαββατοκύριακο. Ναι. Σίγουρα. What the fuck news. Έλα, ρε. Το οποίο θα έχει αναδρομικές ειδήσεις. Εδώ των τελευταίων μηνών θα έχει κάπου 8 ειδήσεις. Oh. Και μία bonus retro είδηση. Oh. Θα είναι πολύ καλό what the fuck news, πολύ δυνατό. Προς το παρόν έχουν πέσει μαζεμένα πολλά πράγματα που χρωστάμε. Οπότε έχουμε και το live stream κάθε μέρα στις 10. Και γι' αυτό δεν ανεβάζουμε πάντα κάθε μέρα gameplay βίντεο. Βίντεο βασικά του κάθε κάποιο. Αύριο μάλλον θα είναι παρουσίαση και στις τάσεις. Και μετάβριο πιθανότατα θα είναι το what the fuck θα προσπαθήσω να την παρουσίαση. Αλλά μέχρι τον Ιανουάριο θέλουμε να έχουμε ξεπερδέψει το μάθημα κάποιο. Τα χρωστούμενα. History of Video Games Part 2 είναι πάρα πολλά. Απλά ψάχναμε συνεδρίες από εξωτερικό, δηλαδή από πολλοί κοινωνικούς βιομηχανίες. Δεν τα καταφέραμε. Εντάξει, αυτά μερικές φορές είναι και τύχη. Είναι δύσκολα, είναι πρώτη γενιά κονσόλων. Λοιπόν, για να πάμε λίγο όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Δεν θυμάμαι και τον δρόμο, να πάω ευθεία. Ευθεία mode on. Για ελάτε, σπουλάκια μου.
Ωραία, πάει αυτό. Για πάμε παρακάτω. Από εδώ ήτανε. Ωπα, έστω το καλό. Διονύση, το τάρισμα σου δεν το έχουμε κάνει walkthrough. Όλο walkthrough. Εντάξει. Το γιατί πιες το κρασάκι σου το καταλάβεις και σου ίδιος. Μια ματιά στο προφίλ σου αρκεί. Άντε, γεια! Ξέρει το γατάκι. Οκ. Αύριο μάλλον Witcher 3. Με την Κριστιανό. Ωραία. Ωραία, μια χαρά είναι το Witcher 3. Τέλειο παιχνίδι. Λούκα Τιλ πάλι, τη ξαναβρίσκουμε. Δεύτερη φορά. Φασόνες τώρα. Έτσι όπως είναι μεθυσμένος, μαλάκα, ό,τι βρει φασόνες στο τέλειο. Και την γριά, εκεί δεν βλέπει, εκεί ό,τι πιάσει. Εντάξει, δεν είμαι άσχημος. Σαν χαρακτήρας. Έλα, πάμε. Λούκα Τιλ, τελείωνε. Ωραία. Τελείωνε, κούκλα μου. Κομμένη λέει ακριβώς. Θα έχεις συναθώσει για αυτή, όπως σκεφτείς. Λέβαια χειμώνα. Πλάκα, πλάκα, κάνει κρύο, έβαλε κρύο, ε. Φαντάζεσαι ένα RPG στο κρύο. Το καλοκαίρι θα ανασένανε βαριά από τη ζέστη και το χειμώνα θα ήταν συναχωμένη. Μπορείς το διανοηθείς. Θα πήγαινε με... Πες να μπεις σκεφτεί κανείς αυτό. Αλλά στην Αυστραλία θα ήταν ανάποδα, έτσι. Στην Αυστραλία θα λέγες όλο το παιχνίδι και η τρύπα του όζοντος που λες. Ωραία πάμε. Καλά πάμε. Πιστεύω δηλαδή, δεν θυμάμαι τον δρόμο. Πρέπει να πάω χτυπήσουν την καμπάνα. Καμπάνα αισθάνομαι. Μια καμπάνα χτυπάς τώρα. Έλα ρε. Τι είναι αυτό που μάλακα από τα ορυχεία μου. Τα ορυχεία της Μόρια, τα ντάτζε της Μόρτορ, τα μπουντρούμια. Έλα ρε. Ω μαλάκα όρμηξε. Έλα πες την αλήθεια, θες κρασάκι έτσι. Δεν θα πιω κρασάκι. Αρνούμε. Αρνιόμουνα. Αρνιούμε! Αρνιούμε! Έχει κι άλλο. Ω μαλάκα, έχει τα γέλια. Τι έγινε, ρε, πώς είναι αυτό. Έλα, άστρο πάτο, μαλάκα. Έλα, δεν πεθαίνω, ρε, το έχω σου λέω. Αφού έφαγα τους τρεις Sentinel χωρίς να πεθάνω. Χωρίς. Καλά, πάμε. Έλα, καρδιά μου, άστρο πάτο. Αυτό τι κάνει εδώ. Dark Souls πάμε, παρακάτω. Τι κάνει εδώ. Μαλάκα, κόλλησε το ράκι, δεν ξέρω τι. Σπινόφι, ξεκολλήσουν. Είναι κάτι τέρατα που έχει εδώ. Από πού βγήκε αυτό. Απλά, άμα έχεις φακό, έχεις torch, τι θέλεις. Αυτά βγήκαν από τα Battletoads, έτσι. Από το NES, κάσανε κατευθείαν. Ο άλλος εκεί κάτσε και ρεμπάζει, μαλάκα, και πέφτει έτσι κάτω. Τα πάμε. Αυτό δεν είναι κάτι. Ναι, εντάξει. Αύριο με Χριστιανά, 10.30 περίπου, 10.30 είναι το παράγει και θα αρχίσει να έρθει στο γιατί θα έχει μάθει μου στάξει κλάση. Ναι, ναι, ναι. Social media. Η ιστορία αρκεί η πεζιρόλα θερμοκρασία της περιοχής Λιοσέλεμπρον σχετικά με ηχητικά εφέ από τον παίκτη σου, αν κρυώσει ή αν ζεσταίνει. Εμείς λέμε για ρία αλλά η θερμοκρασία, ρε, τώρα είναι χειμώνα στον κόσμο, να ήταν αμπουκωμένη και έτσι. Αλλά θα μπορούσε και έστω στο παιχνίδι, ρε, εντάξει. Εντάξει, δεν είναι αυτό πολύ δύσκολο να γίνει. Απλά ξέρεις να το κάνω ανάλογα με το. Πρέπει να πατσάρει κάθε φορά. Πατς, σε όταν αλλάζει. Όχι, μπορεί να το είναι και command, ρε παιδί μου, έτσι. Με τη μία, με το που δεις ότι πάει, ξέρω εγώ, Νοέμβριος, να τους βάλει να. Αλλά εντάξει, είναι διαδικασία αυτό τώρα, δεν υπάρχει λόγος. Άμα είναι να κάνει RPG τεράστιο να το κάνεις αυτό, έτσι σαν το Skyrim. Κάνα αυτό το Witcher, τέτοια πράγματα. Έτσι, κλείσω εδώ. Πρέπει να πεθάνει. Και πέθανε. Παιδιά, πείτε μου λίγο στο άμα θυμάστε, την έχω περάσει την καμπάνα ή καλά πάω. Τίποτα λέει. Δεν ξεχνάω γιατί έχω πιει. Δικαιολογίες. Ρε πως πες έτσι μεθυσμένος σε ρε μαλάκα. Του τη λέει κιόλα. Συγγνώμη παιδιά. Μασάς και λέει μπράβο παιδιά, ωραίο βίντεο. Το και όλη η σειρά μου άρεσε. Ναι, ωραία σειρά. Έλα ρε! Έπαιζα το Solar of the Fairest στο Xbox One 200 ώρες μετά και 3 playthrough δηλώνω ότι είναι το αγαπημένο μου game. Ναι ρε, είναι πολύ ωραίο. Συμφωνώ. Ο Japan Xbox
Δηλαδή έχει διαφορέ στο Twitch, πώ το εννοεί από. Από το πιξέλιασμα. Όντω έχουμε. Έχουμε... Για μένα όχι, αλλά εντάξει. Okay. Ο Game Terror λέει τέλειο live και το σημερινό θα ήθελα να σα δω να κοπανιέστε σε κάνα Mortal Kombat ή στο Street Fighter. Αυτό θα πρέπει να το κάνουμε ένα user έτσι όλοι μαζί για να, να, να κάναμε κάτι τέτοιο. Να πάρουμε όσο 350 ευρώ με 3 games ή ένα πολύ καλό PC 750 ευρώ. Κοίτα, αν έχει τα λεφτά, κάνε μια αναβάθμιση ας πούμε στο PC. Αν έχει μόνο 350 ευρώ, πάρε το console. Ρε παιδιά, ξέχασα την καμπάνα. Έχει σημασία τι λεφτά έχει. Καλησπέρα από Κρήτη. Δεν έχω παίξει ποτέ άλλο στον τρόπο, το βλέπω φαίνεται πολύ καλό. Ναι, ρε, πολύ ωραίο. Να το... Ναι, να το πάρει. Στο Steam έχει πολύ καλέ τιμέ, Dark Souls 1 και 2. Ναι. Στο Steam έχει. Μπορεί να βρει πολύ καλό deal. Στο Steam. Σα χαρήκαμε, παιδιά, άλλο στα μάτια. Πολύ δυσκεταστικό live. Ωραία ιδέα με το κρασί. Τι θα έχει άραγε. Αύριο με την Χριστιανά Witcher 3 ή Street Fighter 5 ή. Θα πίνουν τέτοιο. Βότκα. Μπορώ να ανοίξω τώρα βασικά γκάλο όπω είμαι τώρα στο Twitch. Ouch. Witcher vodka. Ζώστα. Μάνο, είμαστε πολύ κοντά στο boss. Οπότε να το φάμε και να. Επειδή βλέπω και η ώρα πέρασε. Απλά να το βρω μια γιατί το χάσα. Έχασα τα προσανατολισμό μου. Είναι αυτή η περιοχή, είναι λαβύρινθος. Είναι πολύ... Δεν είναι σαν το γκάτερ. Το γκάτερ είναι χειρότερο. Αλλά είναι και αυτή η χαλιά. Πώς με βρήκε. Είναι μια περιοχή μετά το γκάτερ που είναι και αυτή πολύ δύσκολη στο navigation. Όπου γκάβλαν. Γεια σου, Γκαβλάν. Αυτός είναι ένας πολύ ωραίος NPC. Δεν κάνει τίποτα, μόνο πουλάει κάτι πράγματα, αλλά έχει φάση. Έλα. Να πάρουμε ένα gem. Προχωράμε. Δεν είναι από εδώ. Κάτι έχω ξεχάσει. Ouch. Ouch. Ένα έστω πάμε Τάιχαρτ. Εδώ έχει τέτοιες, ε. Ένα τσέστα εδώ νομίζω έχει poison, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Κοιτάξτε τα μεσή. Τελειώσαν αυτοί. Για πάμε λίγο παρακάτω. Πού είναι ρε, πού είναι. Ωραία. Πού είναι η καμπάνα. Σε καμπάνα. Τι έχω κάνει λάθος. Τώρα ψάχνουμε μια καμπάνα ουσιαστικά για να γαλέσουμε τον boss, αλλά δεν θυμάμαι πού ακριβώς είναι. Από εδώ. Μπορεί να είναι από εδώ. Μέσα. Δεν παίρνουμε πάνω. Να πάμε. Ω, δεν κοιτάει από εδώ. Κάπου από εκεί είναι. Για να πάμε. Παραγγείλει
στείλετε και ζουγλάκια έτσι για τον γαμότα, λέει ο Γιάννης. Καλό θα ήταν αυτό. Εκεί πίσω που έπεσε είναι, λέει ο The Cool Greek Gamer. Ναι, αλλά πού τώρα αυτό πρέπει να είναι, το σχόλιο πρέπει να είναι πριν πολλή ώρα. Για πάμε πάλι. Τι είδες, λέει, 4 δευτερόλεπτα και έπεσες. Την πέρασες, λέει ο Λόκια. Την πέρασα, να. Λογικά την πέρασε. Νάτι ρε παιδιά, πω... Ωραία. Ρέχτες με το τόξο, λέει, χτυπάει και έτσι, λέει, ολόκληρο. Ναι, αυτό όντως έχει δίκιο. Όντως, ναι. Λοιπόν, άρα πάμε. Μάμε, αυτή η ερώτηση είναι για σένα, λέει ο... Θυμάσαι το Nightmare Creatures για το PlayStation 1. Δεν σου φαίνει συστητική το Bloodborne. Ναι, είμαι τόσο μεγάλος. Σιγά ρε φίλε, και εγώ από το... Από άμεσα δεν είχαμε 28 παίζω, απλά παίζα το 88 που ήμουν 5 χρονών. Τρώγε! Τρώω. Τζάμπα είναι. Αου, μάμα μου. Μετά το σπίτι με τα Battletoads είναι η καμπάνη με το πάνω σπίτι. Το βρήκες έτσι. Ναι, ήρθε. Να το πλοίο. Ήρθε το πλοίο. Ναι, παιδιά, ευχαριστώ. Ήρθε το, το πίωμα του χρόνου ήρθε. Όχι το πλήρωμα, το πίωμα. Το πιώμα. Ξέχασα. Είναι αντέτο όμως, εντάξει, το δικαιολογεί. Ναι, ναι. Ζόμπι αντέτο. Είναι, ναι. Ξέχασα να κάνω ρεσπ. Πάνε έτσι. Έχουν μια καθυστέρηση. Βέβαια, στο 3 δεν είναι έτσι. Στο 3 είναι πολύ πιο γρήγορο και στο Bloodborne. Στο 2 είναι το αργό το combat. Και μάνε το πήραμε το email σου. Πάμε να φάμε και το flexible sentinel. Έλα ρε. Ναι. Άμα δεν πεθάνω τώρα θα φάω, ναι. Ναι, το έχω. Θα πιω. Δεν χρειάζεται, θα πάρω ένα light chip. Φέρτε μου να πιω, να ξημέρωσω. Πω, τι, ακούω. Όχι από εδώ, από εδώ. Ποιος ήρθε πάλι. Τι θες, μωρέ, τι θες. Τι θες. Γλέντες άρεσε τέλος. Πού είναι το Σάμο Σάνι τώρα. Λουκατήλη, να δεν το κάνω θυμάμαι με το κίνημα. Πάμε να τελειώνουμε. Πάμε άλλο ένα boss. Ένα τελευταίο boss και κλείνουμε. Ναι. Boss και φεύγουμε για τελικό. Περνάει μπάλα. Περνάει το spell. Cool. Πω, τι του κάνει εκεί του Λιζάρα Ζου ο Ζιντάν Λος Ζαγοράκης. Αυτό είναι γκολ και φεύγουμε τελικό για το γύρο, δεν λέμε. Όχι ρε μαλάκα. Ο Ζαγοράκης. Τελικός ήταν με τον Δέντρο. Ναι. Όχι, δεν κατάλαβες. Με τη Γαλλία σου λέω εγώ. Με τη Γαλλία. Εγώ σου λέω για τη Γαλλία, τι του κάνει εκεί. Όχι, και φεύγουμε για τελικό, ήταν με τελικό. Ναι, ναι, με την Τσεχία ήταν αυτό. Απλά σου λέω ρε παιδί μου. Με την Τσεχία, μαλάκα είχαν σπάσει τηλεοράσει. Παίζει. Την πουτάνα μου τελικό και αυτό το πάει. Παίζει να πάθανε μεγάλη ζημιά η Τσεχία εκεί. Δηλαδή, άμα ήμουνα. Μου συνέβαινε εμένα αυτό, δεν ξέρω τι θα έκανα. Άμα έχει περάσει τη Γαλλία, θα περάσει τη Σάντζη. Εντάξει, ναι, και άλλη ομάδα. Όχι. Εγώ ξέρω τι θα πάρω τώρα όμω. Ας πάρει άκρο μαλάκα στο να είσαι. Θα πήγω. Ρε, βλέπω πίσω, ρε. Ξέρω, ρε, τι κάνω. Μόλις πάρει άκρο. Τα μικρά βγάλω. Αυτό θέλω να κάνω, να φάω τους νίτζα. Πεθυσμένος, ξέρω. Κάτι κρασιά πίνω. Πεθυσμένος, μπαίνω στο πίες 4-7. Γιατί είναι ακόμα πάνω αυτός. Γιατί πάρε απόσταση. Πήγε μακριά. Εντάξει, ρε, τελείωσε. Το game τελείωσε το boss. Τελείωσε, μαλάκα, ακόμα δεν είχε κατεβάσει το σώμα. Τελείωσε, το άκουσα. Δώσε, δώσε. Τώρα σου λέω τελείωσε. Το έλουσα. Το έχω, ρε, το έχω. Τσιλ. Ένα κάνουμε και στους γαμάτους. Ναι, αλλά δεν είναι δυνατό αυτό. Πάρ' τις μπάλες μου, έτσι. Πάρε.
γεια. Άντε γεια. Το γλίτασε το επόμενο. Πάει και αυτός. Ναι. Για να κλείσουμε. Πάμε και στην επόμενη. Ναι, καλά πήγαμε, εντάξει, δεν είπα. Εντάξει, καλά πήγαμε. Με αμάξι να το τελείς, μην το ξεκάνεις μάλλον. Εντάξει, παιδιά, cool, το ελέγχουμε, θα φάει και καλά πριν φύγει. Ναι, παιδιά, το έχουμε μία ισχύ. Ο DJ Man λέει, ελπίζω να πηγαίνουμε με αυτό το κρασί τα λουκούμια, γιατί μπορείς να κάνεις τις μεγάλες υποσχολίες, καλές γιορτές, μάλλον μην πήρεις. Αλλά αύριο που σου τέλεις. Αυτό τέλεις με. Αυτό τέλεις, σημαίνει. Δεν είχε το προφίλ του στο chat, όχι, χωρίς AIDS. Δεν ξέρω, απλά έκανα λάθος. Ναι, ναι. Το Scorcher στο Game και το δικό μου είναι Manos στο τέλος. Oh. Καλά πήγαμε. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέα. Ευχαριστούμε πολύ. Τίποτα. Όχι. Την κλήρωση. Α, ναι. Ήθελα να δω. Πώς έχεις. Έλα, ρε. Πες ένα νούμερο από το 14. 8. Το 8 είναι ο Fire Blast. Fire. Μπράβο στον άνθρωπο. Τι κερδίζει, είπαμε, το παιχνίδι για PC. Fire Plus F κερδίζει το παιχνίδι για PC. Μπράβο στο παιδί. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για την παρέα. Αύριο 10.30 κοντά στις 11 εκεί θα ξεκινήσουμε. Χριστιανά Θάνου, Μάνος Γρυπάρης, Witcher 3, Game of the Year Edition. Να φύγει κανείς να δώσω link του Gallop. Να πείτε τώρα να ψηφίσετε. Γιατί θα παίξουμε αύριο. Εδώ. Μπείτε στο group των users στο Facebook και ψηφίστε τι θέλετε να παίξουμε αύριο. Street Fighter 5, Witcher 3, Broforce ή κάτι άλλο. Διαλέγετε και κάτι άλλο. Εντάξει, όταν έχεις από τη μία πλευρά Broforce και την άλλη πλευρά Witcher 3, εντάξει, είναι λίγο επιλογή. Διαλέγεις το Witcher 3. Όχι, ναι. Θέλω να διαλέξεις και το Χαβαλέ, ρε παιδί μου. Μα, εντάξει. Οπότε μπείτε να ψηφίσετε, γιατί όπως πάντα δίνουν προτεραιότητα σε εσάς. Μπορεί να κάνουμε και το ίδιο live και να παίζουμε κάθε μισή ώρα και κάτι άλλο. Όλα τα σενάρια ανοιχτά είναι. Αύριο με τη Χριστιάνα, την Παρασκευή με το Μάνο Μαρίνο και μετά από την άλλη εβδομάδα έχουμε τη Δευτέρα, δεν έχω αποφασίσει ακόμα ποιον, μπορεί με το Μάριο από το Community Support, θα δούμε την ερχόμενη Τρίτη με Dragoman, ρέτρο βραδιά. Το Μάριο, α, το Νταλαρί, όχι, κόλλησα, ρε. Καλά τα πήγε, New Game Plus 2. Αριστοτέλης Ζησιμόπουλος, αισθάνομαι. Αισθάνομαι, θαυμάσια. Λοιπόν, αυτά. Πολλά φιλιά, ευχαριστούμε, καλή συνύχτα. Αύριο εδώ στο Ρεφαστικό Game. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε για την παρέα. Μάστε καλά.